Αν σου πω γιατί καθυστερούσα να βγω στον αέρα, Ιωάννα μου, δεν θα με πιστέψεις. Και στους φίλους ακροατές. Για να ακούσουμε λοιπόν, γιατί όλοι περιμένουμε με αγωνία. Γιατί λέω, αυτά τα 3 δευτερόλεπτα πριν ξεκινήσει η κουμπίνα που έχω και εγώ το άγχος και δεν μιλάω κιόλας. Δεν μιλάς, λες, τι θα κάνει. Δεν μιλάς κι εσύ, τι θα γίνει. Τι θα γίνει, έχουμε τις σιωπές ανάμεσά μας. Είναι γιατί μόλις πέρασε μπροστά μου ένα βιντεάκι στο news feed στο Facebook, το οποίο γράφει Ζαφύρης Μελάς. Απόγευμα θλιμμένο, παρένθεση, τζάμπα μαστούρα, edition. ναι, έτσι λέγεται ακριβώς. Τώρα μπορώ να σου πω ότι σε δικαιολογώ 100%. Μα λέει τζάμπα μαστούρα, πρέπει να μπούμε μέσα. Και πρέπει να είναι κάποιο απόσπασμα από μια ταινία που είχε παίξει πολύ παλιότερο ο Ζαφύρης Μελάς, δεκαετία του 80. Το κορίτσι του Μπάρα, αν δεν κάνω λάθος, με τον Γιάννη Φλωρινιώτη, όπου κάνει μέσα τον έμπορο ναρκωτικών. Πρέπει να είναι πολύ φανταχτερή ταινία. Φανταχτερή, δεν είναι τίποτα. Συγκλονιστική στιγμή στην καριέρα του Ζαφύρη Μέλλα, την οποία δεν την γνώρισε και πάρα πολλοί κόσμος, αλλά γι' αυτό είναι και το λόγο. Επειδή για να φανερώνει πράγματα που είναι στην αφάνεια. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Μπάμπης Μπατμανίδης, ένα πρωινό θλιμμένο τζαμπό μαστούρα edition 2,2. Εδώ στις επάλξεις. Λίπερο 107,4, κοντά μου Ιωάννα. Καλημέρα, Ιωάννα. Καλημέρα, καλημέρα και καλημέρα σε όλους που μας ακούτε τώρα. Και φαντάζομαι είναι πολλοί αυτοί που μόνο και μόνο για να μας ακούσουν πήγαν αυτή την ώρα στο ραδιόφωνο. Δεν έχω καμία αμφιβολία γι' αυτό. Χιλιάδες εδώ, βαράνε τα τηλέφωνα, Ιωάννα μου. Ακόμα δεν μπήκαμε να αρθρώσουμε κάποια λέξη, κάποια κουβέντα. Καλημέρα στην πρώτη γραμμούλα. Καλημέρα, ξάδερφε. Καλημέρα, Ιωάννα. Καλημέρα. Καλώς τον ξάδερφο. Δεν γινόταν να μην πάρω τηλέφωνο, έκανες επική αναφορά στο κορίτσι του Μπάρ, δηλαδή αυτό πραγματικά. Ναι. Χτύπησες μια ευαίσθητη χορτή, δηλαδή κάποια στιγμή βρέθηκα, κατάφερα να πάρω το DVD και το έχασα στη μετακόμιση, δηλαδή δεν μπορώ να το χωνέψω. Πω, αυτά καλό είναι να μην γίνονται. Ναι, αυτά πραγματικά. Ταινιάρα πραγματικά, δεν την συστήνω σε όλους. Έτσι. Τώρα που να την βρουν δεν ξέρω, αλλά... Κυρίως για να δουν μια άγνωστη πτυχή του Ζαφύρη Μελά. Και όχι μόνο, έπεσε νομίζω και... ποιος άλλος έπεσε. Διάφοροι, εγώ δεν το ρωτήσω, θυμάμαι. Τέτοια ώρα δύσκολη, άμα έχεις δουλέψει και βράδυ. Η ουσία είναι, ρε παιδί μου, αυτό, ότι ήταν η εποχή... Πρόσεξε το Κονέ, έτσι. Ναι. Το κορίτσι του Μπάρ και ο έμπορος ναρκωτικών, ο τύπος να δείχνει που βάζει τα ναρκωτικά στο ποτό. Ναι. Αυτό που χρόνια μας λέγανε. Και... Η μυθολογία της εποχής. Ναι. Φαντάζεσαι, θα θυμάσαι. Αυτό που χρόνια μας λέγανε και πολλοί κόσμος, δεν στο κρύβω, κάτι φίλοι μου, παρακαλούσαν να του συμβεί. Αλλά ή το λογικό ήταν ποιος τώρα που θα δώσει τόσα λεφτά για ναρκωτικά για να στα ρίξουμε στο ποτό. Τόσο ζάπλα. Όλα είναι επηρεασμένα από τις ταινίες, πιστεύω. Δεν γινόταν, δεν γινόταν. Δεν έκανε στο μπαρ, λοιπόν, ο χαρακτήρας του Ζαφύρη Μελά. Έτσι. Τέλος πάντων, στο YouTube υπάρχει το τραγούδι, το soundtrack. Αυτό είναι αρκετά γνωστό. Είναι επίσης ωραίο. Ναι. Σκηνές από την ταινία, εντάξει, είναι κάτι το προτείνω ανεπιφύλακτα. Του Φλωρινιώτη, να, είναι αυτό το κομμάτι, άμα παίξει. Ακριβώς. Ξεκινήσουμε πάρα πολύ δυναμικά πρωί-πρωί, τώρα σου λέει. Μπήκαμε στη μηχανή του χρόνου. Σας ρίξανε κάτι στα μικρόφωνα, θα νομίζει ο κόσμος. Έτσι πώς πάνε. Πώς είναι τα πράγματα, ξέρω, αυτό καιρό έχουμε να σας ακούσουμε. Εντάξει, καλά. Όλα ομαλά. Αεροπλάνα παρεκέρχονται. Δεν έχετε κανένα άγχος τώρα εσείς να επομιστείτε κιόλας με την μετακίνηση ένθεν και ένθεν. Αυτό ξαναπέστο, σωθήκαμε πραγματικά. Το είχατε ένα άγχος αν γινόταν δηλαδή Ηράκλειο. Φυσικά και Αθήνα να γινόταν. Και Αθήνα. Γιατί όταν θα είχαμε την επιστροφή της αποστολής του ΠΑΟΚ και στην μία και στην άλλη περίπτωση θα έπρεπε να είχαμε να διαχειριστούμε μια κατάσταση. Ναι, σωστό και αυτό. Και με τη μία και με την άλλη. Ναι. Και μάλιστα να πω ας πούμε ότι παρατηρημένο, ναι. Τα μεγαλύτερα προβλήματα στη λειτουργία του αεροδρομίου δημιουργούνται όταν είναι ευχάριστη η επιστροφή. Μάλιστα, δηλαδή για υποδοχές, αυτό, λαλαλά, ναι, δεν είμαστε καλά και τέτοια. Ναι. Άρα θες να πεις... Ναι, τώρα πραγματικά ευγνωμονούμε στο αεροδρόμιο, ας πούμε την ΕΠΟ, που έβαλε Βόλο και όλοι θα μετακινηθούν οδικά. Οδικός. Άρα θες να πεις τώρα όμως, βγάζεις μια πολύ αρνητική είδηση, ένα αρνητικό πρόσημο για την πόλη, ότι το αεροδρόμιο Θεσσαλονίκης, το αεροδρόμιο Μακεδονία, δεν θέλει οι ομάδες μας να παίρνουν τρόπαια. Όχι, δεν θέλει μετακινήσεις, ρε παιδί μου, σε μεγάλα μάτς και όλα τα σχετικά.
Γιατί βέβαια από την άλλη μεριά τα πράγματα πάνε στραβά, ναι. Τότε τα προβλήματα είναι προφανώς περισσότερα, έτσι. Mm-hmm. Αλλά πολλές φορές έχουν γίνει ζημιές από την πολύ χαρά. Να από την πολύ καλά, ναι. Πολλές, πολλές. Για διάφορα τέτοια. Γενικά, να, δεν είναι μόνο το Μακεδονία, κανένα αεροδρόμιο δεν θέλει μετακινήσεις οπαδικές. Μαζικές μετακινήσεις, κανένα στο πλανήτη. Οι μεταγραφές παιχταράδων επίσης. Ναι, βέβαια. Μεταγραφές αεροδρομίου. Κανένα αεροδρόμιο. Ναι, μεταγραφές είναι καλές για όλο τον κόσμο εκτός από το αεροδρόμιο. Παράμετροι που δεν τις έχει σκεφτεί κανένας. Πάνω από αυτό τώρα που το πιάσαμε αυτό, είναι, δεν ξέρω, επειδή κάνουν ανακαινήσεις στο ένα τ' άλλο στα αεροδρόμια, έχετε φτιάξει πίσω πόρτες γενικότερα κι άλλες. Γιατί κατά καιρούς έχουμε ακούσει ότι ο κόσμος πάει και έρχεται από τις πίσω πόρτες. Εντάξει, αυτά υπάρχουν. Αυτά υπάρχουν, είναι μυστικά. Δεν επαγγέλματα. Σε περίπτωση έτσι αρνητικών αποτελεσμάτων, ούκο λίγες φορές έχει ο κόσμος. Αυτά υπάρχουν και πρέπει να υπάρχουν και όχι μόνο για ομάδες και για άλλες περιπτώσεις. Έτσι. Εδώ μιλάμε για τις ομάδες. Μάλιστα. Πότε θα μας έρθεις? Πιστεύω σύντομα. Σύντομα η μεγάλη θα επιστροφή. Κοίταξε, αυτή τη φορά το πραγματικά. Αν όχι την άλλη εβδομάδα, την επόμενη θα είμαι σίγουρα διαθέσιμος. Ωραία. Οπότε ωραία. Κάτι θα κανονίσουμε. Έγινε, καλή ξεκούραση. Καλή ξεκούραση. Τσάω, τσάω. Ο ξάδελφος πάει να πετάξει προς το κρεβάτι του. Βλέπει στο αεροδρόμιο εδώ και μας δίνει. Σίγουρη είναι αυτή η πτήση. Και μας δίνει, ναι, σίγουρη η πτήση, δεν λες τίποτα. Και μας δίνει τα νέα του αεροδρόμιου. Ούκο λίγες φορές έχουμε βγάλει δυσούλες από εκεί. Είναι κρυφό το γεγονό, ναι, του αεροδρόμιο. Δεν γίνεται πολλά ρεπορτάζ. Πρέπει να τα μαθούμε από. Εμείς έχουμε εκεί. Ξέρουμε ποιος ήρθε, ξέρουμε ποιος έκανε, ποιος πέταξε, ποιο αυτό. Αλλά ναι, στην περίπτωση τη συγκεκριμένη τώρα που παίζει πάω κάικ στο Βόλο, δεν χρειάζεται να μετακινηθεί. Κοινότο θα ήταν ένα θεματάκι. Πώς θα πάρει τόσο κόσμο το μετακινήσει με τα αεροπλάνα, αποστολές εκεί. Και φασαρία και κάτι. Κάνουν και αυτοί φωνακλάδες, είναι και αυτοί με τις ομάδες. Αμάμψια, παπαπαπαπαπα. Βέβαια, επειδή και όλος ο ελληνικός λαός είναι πολύ εφευρετικός, θα μπορούσαμε. Εφεύρουν την τηλεμεταφορά. Ακόμα πιο γρήγορα από ό,τι είναι προβλέψιμο, ειδικά για τις ομάδες μόνο. Πίστεψε με τώρα για το χαμούλι που γίνεται για ένα εισιτήριο για αυτό το παιχνίδι. Είναι ικανοί να ανακαλύψουν και την τηλεμεταφορά. Καλημέρα στη γραμμούλα, αν μας περίμενε. Και πώς να μην σας περιμένω, κύριε Μπάμπη. Νάτος, νάτος. Και πώς να μην σας περιμένω, τόσο να περιμένω, θα με αφήσει να μιλήσω. Τώρα ήθελα να θίξω κάποια άλλα θέματα, αλλά ακούγοντας τον πρόλογό σας, γιατί είστε και προλογιάρης, για ποιο μελάρε μας λέτε ρε, ποιος δαφύρι ρε, ένας είναι ο μελάς ρε, ο Παύλος ρε, ο Παύλος ο μελάς ρε, ποιος δαφύρι ρε, πού τραγούδησε, ποιος δαφύρι, μη γίνω αλέφαντος τώρα, πού τραγούδησε, πες μου πού τραγούδησε ο Παύλος μελάς. Σου πω, άσε μας τώρα. Πες μου ένα τραγούδι έστω, ως παράδειγμα. Έχετε εκεί στη Θεσσαλονίκη Παύλου Μελά περιοχή, ναι ή όχι κύριε? Εγώ εκεί μένω, η δικιά μου περιοχή. Ωραία, λοιπόν, αυτά να λέτε όχι τώρα. Όσο αφορά για την τζάμπα μαστούρα, να σου πω, εγώ έχω φίλη στη Θεσσαλονίκη. Με λέω εγώ μια τέτοια κατευθείαν και εσύ να πιάσεις. Έχω φίλη στη Θεσσαλονίκη τη Μαριό. Τη Μαριό, να είναι καλά το κορίτσι, που έβγαινε με τις φίλες της έξω. Δεν είχε λεφτά στην τσέπη, έπαινε μέσα στα μπαρ, έπαινε μέσα στα μπαρ στα Λαδάδικα. Κορίτσι του μπαρ. Έπινε τα ποτά στα Λαδάδικα από τους άντρες που καθόταν δίπλα ή τις κοπέλες και μετά την κερνούσαν και οι άντρες άλλα ποτά. Έβγαινε έξω κουρούμπελο. Έξι ποτά το Μαριό με τη φίλη της. Έξι ποτά. Πόσα πλήρωσες, κανένα. Τη γύριζε λοιπόν, ανάποδα και τα κλειδιά της. Συνεχίζεις, κι άλλο θέμα τώρα. Συνεχίζω, να είναι καλά το Μαριό εκεί που είναι. Θα πεις όμως όλα μαζί, θα τα πεις σήμερα να ξεθυμάνεις. Κάθε φορά. Ναι, γιατί και περίμενα τόση ώρα έτσι να τα λέμε. Λέγε, άλλο θέμα. Άλλο θέμα. Λοιπόν, παρακαλώ. Άλλο θέμα τώρα. Ναι, άλλο θέμα. Καταρχήν αυτό με την τηλεμεταφορά που έφυξε τώρα. Τα ψάχνουμε τώρα όλα αυτά που είναι. Εμείς με αερόστατο θα πηγαίναμε στο Παγκρίτιο. Μας το χαλάσανε αυτό. Δεν μου λες. Κάγαμε με αερόστατο μέσα, από τα Νόγια θα ξεκινούσαμε. Στα Κατόγια. Έτσι. Θα πας στο Πανθεσσαλικό. Δεν μας είπες. Ορίστε. Θα πας στο Πανθεσσαλικό. Ασφαλώς. Ασφαλώς, ο ίδιο λίγο να το σκέφτεσαι. Μήπως μας πουλάς παπά. Ασφαλώς. Και τώρα θα θίξω το θέμα. Είχα πει, ας πούμε, είχα πει και έχω ορμηνέψει τους δικούς μας. Ναι, ναι. Να μην γίνουν επεισόδια
με τα Καρντάσια τους Παουκτζίδες. Ε, πες γιατί το έχω πει έτσι, και σωστός. Το έχω πει και χτες. Το έχω πει και χτες, κύριε. Σωστός, μ' αρέσει, ελεύθερη, μ' αρέσει. Ωραία. Έτσι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, όμως, αφού πιάσαμε τους δικούς μας και τους Ολυμπιακούς, ναι, τους Ολυμπιακούς του Βόλου και τους Αριανούς του Βόλου, ναι, να πούμε ότι πρέπει να προσέχουν και να είναι σοβαροί, ναι, και αυτοί που θα κάνουν τον έλεγχο. Δηλαδή, η αστυνομία. Βέβαια. Η αστυνομία να μην προκαλέσει. Βέβαια, εγώ ξέρω και θα έχουμε υπομονή. Πάρα πολύ υπομονή θα έχουμε, ναι, στις προκλήσεις των σωμάτων ασφαλείας. Τους ξέρουμε ποιοι είναι και αυτοί που δεν φοράνε πολιτικά. Λοιπόν, να μην κουνηθούν και να μην προκαλέσουν επεισόδια. Σωστό. Να μην προκαλέσει επεισόδια η ίδια η αστυνομία. Σωστό. Δεν μου λες ποιο είναι το κλίμα τώρα από Αθήνα, εσύ που είσαι εκεί πέρα στα μέσα και στα έξω. Το κλίμα είναι ότι θα είμαστε... κόσμος της ΑΕΚ. Το κλίμα είναι το εξής, κύριε Μπάμπη, 8.000 μάχημοι, ναι, και μόνο φωνή. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, έγινε. Και σε αυτούς που... Και σε αυτούς που εγώ, και έχω κι άλλα να πω. Ναι. Τι? Έχω κι άλλα να πω. Σε αυτούς που θα προσπαθήσουν να προκαλέσουν κάτι κομπλεξικοί Ολυμπιακοί που εργάζονται στα ΜΑΤ. Ναι. Κάτι κομπλεξικοί, ξέρω εγώ, έχουν κόμπλεξ, κάποιοι ασφαλίτες, ξέρω εγώ, τα λοιπά. Mm-hmm. Και, είναι, και οι ασφαλίτες γενικά είναι από 20 μέχρι 30. Να μην πω τώρα παρακάτω και γυναίκες και άντρες, έτσι. Ναι. Τους ξέρουμε. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Θα πω και άλλα στο επόμενο. Όχι, στο επόμενο. Τώρα το θυμήθηκα. Την προηγούμενη εκπομπή... Την προηγούμενη εκπομπή είπα ότι είχα πάει στην Πάτμο, είχα πει ότι είχα πάει στην Πάτμο διακοπές. Ο προηγούμενος εκπονητής με έκλεισε. Λοιπόν, θα του πω το εξής. Και μου λέει, γιατί λέει δεν πήγες... Γιατί λέει Μπάμπη, ναι, ξέρεις τι μου είπε, ναι, γιατί δεν πήγες λέει στη Μύκονο. Λοιπόν, το επόμενο καλοκαίρι, ναι, πες του ότι πήγα στην Ίω. Ναι, λοιπόν, θα του πάρεις τηλέφωνο. Ελπίζω να το σημείωσε αυτό για να ναι, το ναι, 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 εδώ. Πες του ότι το επόμενο καλοκαίρι πήγα στην Ίω, ναι, και στην Ίω γνώρισα μια Ελληνοαμερικάνα, μια Ελληνοαμερικάνα. Τη χρονιά του Παπαθεμελή. Ναι. Στην Ίω, περιττό να σου πω ότι από ναρκωτικά έβρισκες ότι ήθελες στην Ίω. Δεν μας ενδιαφέρει. Ναι. Έγινε. Ναι. Και περίμενα να σου πω. Να σου πω. Και μου λέει η Ελληνοαμερικάνα ότι στη Μύκονο εμείς φύγαμε από την Ίω λόγω των ναρκωτικών. Ναι. Γιατί πεζόταν διάφορα. Έτσι. Και φύγαμε από την Ίω με τον φίλο μου, ναι, και λέμε και βρίσκουμε μια Ελληνοαμερικάνα στο λιμάνι. Και τη λέμε πού ήσουν και μου λέει στη Μύκονο. Λέει γιατί φεύγετε, γιατί εδώ έχει πολλά ναρκωτικά, τη λέμε. Λέει είστε σοβαροί. Ναρκωτικά. Στη Μύκονο λέει όλοι είναι μες στην κόκα. Πες το ρε μας το σκασες, άντε φτάνει, άντε γεια γεια. Και να πήγαινα για τη Μύκονο και για τις κόκες θα πήγαινα. Άντε γεια γεια γεια. Δεν χρειάζεται ξυπνητήρι. Έχεις το Λευτέρι. Παρ, τελείωσε. Να, με ξύπνησε πάνω από εκεί που ήμουν χαλαρός. Αυτό δεν έχω. Μέχρι να ξεκινήσουμε να παίρνουμε ένα μπρος στην εκπομπή. Είδες, βγήκε καταιγιστικός. Για όλα θα μιλήσει. Ψάχνει να βρει θέμα. Πρέπει, είχε καιρό να βγει στον αέρα. 15 λεπτά. Σου λέει από την προηγούμενη εκπομπή ήταν. Α, ναι, την προηγούμενη μέρα. Πού να φανταστώ την προηγούμενη εκπομπή. Την προηγούμενη εκπομπή, όχι τη δικιά μας. Την προηγούμενη εκπομπή κανονικά. Εδώ του Λίμπερο 107,4. Και θα τον αναμένεις, περίμενε σε 2-3 λεπτά. Θα ξανά έχουμε Δευτέρη. Είναι σε έξαρση τον τελευταίο καιρό. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Λόγω επειδή μάχημο δυνατό ξυπνητό εδώ στις επάλξεις. Για ακόμη ένα πρωί στον αγέρα του Λίμπερο 107,4 και της Θεσσαλονίκης αλλά και όλου του κόσμου που συνδέεται και μας ακούει απ' άκρης άκρης στη γη. Χθες μας στέλναν χαιρετίσματα από την Νότιο Κορέα, κοντά στη Βόρεια κιόλας. Αυτό είναι επιτυχία. Αυτό σημαίνει ότι έχει πετύχει κουμπί. Άμα πετύχεις τώρα, θέμα είναι να πετύχουμε στην Ιαπωνία. Σας αρέσει, ναι. Οι Άπωνες είναι τόσο ολοπρόσωποι, μπορεί να κάθονται να ακούνε λόγο επειδή και να γίνουν διάσημοι, να οικονομήσουμε. Οι Άπωνες είναι σε πολλά μπροστά. Και από τα άνιμε και από τα drift. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα αυτοκίνητα. Να τα drift. Καλέ, τι σοβαρά, σας αρέσουν αυτά που κάνουν. Τρελαίνομαι, λέει, άκου τώρα παράμετρο. Σοβαρά τώρα. Καλέ. Μηχανές αυτοκίνητα. Δεν σε είχα για τέτοια. Αλήθεια. Ναι, θα μου πεις δυτικές συνοικίες, δεν μένεις. Γιατί να μην δεν είσαι τέτοια. Εμείς δυτικές συνοικίες είμαστε λίγο... Είμαστε λίγο καγκουρί. Πες το, το πω εγώ. Να πω και μια καλημέρα σε όλους τους φίλους μου. Είναι μέσα στα κόλπα. Δηλαδή τι σ' αρέσει το drift, σ' αρέσει μαρσάρι το αυτοκίνητο και αφήνει και το σημάδι, το λάστιχο στην άσφαλτο και τέτοιο. Ο ήχος μηχανής, το σφύριγμα, όλα, ο ατμός που βγαίνει, όλα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι όψη πήρε.
Καλημέρα και στο φίλο μας τον Γιώργο. Μην χάσει και αυτός εδώ που ακούει την εκπομπή μας και παρεμβαίνει. Στο παλέ λέει, ο παδός του Άρη, ο φίλος μας ο Γιώργος, λέει, έχουμε τον Μπριφτ. Καταπληκτικό. Για να μην ακουστούν τζιτζίκια από την αμηχανία εδώ στο στούντιο και γενικότερα στους ακροατάς, είπα και εγώ να βάλω ένα μικρό ηχητικό. Δεν αφήνει κανένας να πέσει τίποτα χάμου, φίλη μου Ιωάννα. Τώρα με συγκλώνησες λίγο με αυτό, με το drift και με το μπαμπά σου, το ξέρει. Τι αρέσει τα drift, σε δέσει. Βέβαια, εμεί στο μάξι έχουμε μεγαλώσει την πάση μου λίγο στα ξύνε. Άρα ξέρω λίγο του δρόμου και τα κόλπα. Αλλά για τι μελλοντικέ μου αποσχολήσει. Πώ είναι να μεγαλώνει με έναν οδηγό ταξί, πατέρα. Τώρα θα σου κάνω, δηλαδή με οδηγίε θα σου κάνω σε. Έχει καθημερινά μάθημα, κάθεσαι, α πούμε, δηλαδή πηγαίνει. Στο μάθημα, τραπέζι, ναι, ναι. Κάθεσαι δίπλα του. Σαν να είναι στη θέση του συνοδηγού και αρχίζει και σου μιλάει. Εγώ παρατηρώ πιο πολύ, βέβαια. Ή δεν μιλάνε στο σπίτι οδηγοί ταξίδι. Τα έχουν πει όλα μέσα στην κούρσα. Για το ταξί είναι σαν να είναι. Σαν να πας ψυχολόγο πρώτον. Ναι, ψυχολόγο, ανοιχτό πελάτες. Πανεπιστήμιο. Για μένα είναι και λίγο σχολείο. Μαθαίνω, βλέπω και λέω τι είναι αυτό, τι κάνει εκείνη, τι κάνει τ' άλλο. Δεν έχω, δεν με έχει αφήσει να οδηγήσω, βέβαια. Όχι, λέω στο σπίτι σου λέει, α πούμε, σήμερα συζητήσαμε, ανοίξαμε θέματα. Γιατί είπαμε για την οικονομία αυτό. Άκου να μαθαίνει. Ναι, μαθαίνω και σπίτι. Όλα μεταφέρονται. Τι ωραίο αυτό. Κόρη οδηγού ταξί. Γι' αυτό είσαι τόσο μορφωμένη, γι' αυτό ξέρεις τόσο πολλά πράγματα, παιδί μου. Τώρα σιγά σιγά είναι τα κρυφά ταλέντα, σιγά σιγά. Τι να τα κάνουμε τώρα. Από ώρα γιατί πήγες πανεπιστήμιο. Τι να σας μάθουν εκεί. Το πανεπιστήμιο ζωής, το ζούμε καθημερινά εμείς. Σωστό και αυτό μεταφέρεται στο σπίτι. 2-31-0-2-87-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή στα Facebook και εκεί βρισκόμεθα και ανταλλάσσουμε πληροφορίες και γνώσεις πάνω απ' όλα, γιατί και η εκπομπή μας και η σελίδα μας είναι ένα μικρό ταξί. Καθένας βγαίνει το τι θα ακούσεις καθημερινά εδώ, δεν ξέρεις που θα σε πάει αυτή η διαδρομή. Αυτό μαγικό πας... ταξίδι. Ναι, το μαγικό ταξίδι. Και εμείς εδώ τα ξέρουμε όλα και εσείς τα ξέρετε όλα. Γενικά όλη την εκπομπή τα ξέρουμε όλα. Είμαστε πάρα πολύ άνετοι και γεμάτοι επάρκεια. Και σας μαθαίνουμε μπαλίτσα πρωινά. Και στοιχηματάκια. Αισθάνομαι ότι έχω κάποιον στη θέση του συνοδηγού, οδηγό εγώ. Ή μάλλον τις περισσότερες φορές σημαίνει το αντίθετο. Ότι ο κόσμος εδώ, οι ακροατές μας που παρεμβαίνουν είναι αυτοί στη θέση του οδηγού και εγώ στη θέση του συνοδηγού και τους ακούω και μορφώνομαι και μαθαίνω πραγματάκια. Τετάρτη 3 του Μαγιού. Αγίας Μαύρας Μάρτυρος Αγίου Ροδοπιανού. Και Ροδοπιανού και όχι το ροδοπάκι, το κακάο, γάλα. Σας αρέσουν όχι, αυτά. Όχι, τα για κακάο πρωί-πρωί, γιατί θα μου ανοίξει πάλι όρεξη. Α, αυτό. Εντάξει, νομίζω να πει τίποτα άλλο. Το κακάο πρωί-πρωί μπορεί να επιφέρει κάποιο, α πούμε, έτσι. Πάντως καλύτερα να κακάο ταράξει. Παρά καφέ. Προτιμώ. Α, ναι, εντάξει. Ναι. Νόμιζα γενικά, α πούμε. Όχι, το κακάο είναι λατρεία. Ποιο είναι το αγαπημένο σου κακάο? Έχω να πιω πολύ καιρό, έτσι. Λοιπόν, όλα τα κακάο μου αρέσουν. Όλα τα αυτό κακά. Είναι το κακό. Όλα μου αρέσουν. Κακάο να είναι και. Τε τρέλα. Υπάρχει ένα πάρα καταπληκτικό blog. Να φέρω κακάο το παιδί. Να φέρεις να πιούμε. Έχει ένα καταπληκτικό blog να μπει να το διαβάζει που λέγεται σοκολατούχο.blogspot και έχει αναφορά σε όλα τα κακάο από όλη την Ελλάδα. Ναι, όσο έχουν βγει, δηλαδή ξεκινάει από ευρώ. Να κάνουμε και tour μόνο και μόνο και δοκιμάσουμε όλα τα κακάο της Ελλάδας. Έτσι, σαν να πηγαίνουμε στο αποστατήριο του Jack Daniels. Καλημέρα στην Γραμμούλα. Να πω το εξής. Ο Λευτέρης, μην ανησυχείς, Ιωάννα μου. Ναι. Στο Βόλο, ναι. Στο Βόλο, εκτός από οδικός που λέτε, υπάρχουν και τα τρένα. Εμείς θα ανεβούμε με τρένο στο Βόλο. 8.000. Πάμε Λάρισα, να μας περιμένουν στη Λάρισα, η ασφάλεια, να μας περιμένει στη Λάρισα. Ναι. Στη Λάρισα θα πάρουμε ταξί. Ναι. Ταξί θα πάρουμε. Ναι, απλά. Κίτρινο. Δεν ξέρω, εκεί στη Λάρισα τα ταξί έχουν άλλο χρώμα. Τι χρώμα έχουν στη Λάρισα τα ταξί? Νομίζω πρέπει να είναι βυσσινή. Γιατί είναι και θύελλα η βυσσινή. Δεν νομίζω, ναι. Βυσσινή στην Καβάλα, νομίζω. Ναι, και στην Καβάλα έχουν δύο χρώματα. Θα σκάσουμε στο Βόλο που τους λένε και Αυστριακούς. Με ένα τενεκέ στον κόλο, ναι. Στο Βόλο στους Αυστριακούς θα σκάσουμε με λαρισαίικα ταξί. Μάλιστα. Καθόλου προκλητικό. Ναι. Ναρκωτικά, γυναίκες και λεφτά, τι να σου πούνε σένα όλα αυτά. Σύνθημα της Ορίζινα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Έξαρση είναι ο Λευτέρης, έξαρση εν όψη τελικού. Και το μάντεψες κιόλας, είπες. Καλά, εντάξει. Θα ξαναχτυπήσει. Από μαντίες εδώ, άλλο τίποτα στο λόγο επειδή. Σε παρακαλώ. Τετάρτη 3 του Μαγιού.
Αρχίζουμε και μπαίνουμε σε ρυθμούς καλοκαιριού, σε ρυθμούς και εβδομάδας. Αρχίζει και καλοκαιρεύει. Λίγο καλύτερα τα πράγματα, να ανέβουν λίγο θερμοκρασίες, να είμαστε... Αυτό, περάσαμε ένα Σαββατοκύριακο πολύ αμήχανο, με βροχές, με κρύα, με τέτοια. Εγώ ακόμα πουφάνω το πρωί, ακόμα πουφανάκι θέλει. Είναι, είναι. Πουφανάκι και ζακέτα, αλλά τώρα ζακέτα μαζί. Στο στούντιο, πρώτη φορά με το κοντομάνικο. Α, ναι. Καλά. Είναι εδώ, τότε έχει και μια θέρμη η εκπομπή μας. Άσχετα που βρίσκεται στο κέντρο. Χρόνια πολλά στους... στον μαύρο, λέγαμε για τα μαύρα πριν, να τα πεις πώς θα φέρνει η ζωή. Παγκόσμια μέρα δεν το κάνουμε. Ναι, η μαύρα, ερωτάς, υπάρχει όνομα μαύρα, η μαύρα. Τώρα αν σε λένε μαύρα, μαύρος όνομα, όχι επίθετο. Η μαύρο, να λέγεσαι τώρα στο όνομα μαύρος και στο επίθετο φούντασε. Φαντάζεσαι, πω, αυτό καλό είναι να μην γίνονται. Η μαυρούλα, η μαυρίτσα, η ροδόπη. Με όμικρον και ροδόπη, με ωμέγα, χρόνια πολλά. Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει και όνομα ροδόπη. Ροδόπη, ναι. Του βουνό. Βουνό, παιδί μου. Ναι. Έλα, δεν λες να αρχίσουμε να ονομάζουμε από τους νομούς τα παιδιά μας. Θα βγάζει κανείς άρα για το παιδί του Κιλικής. Κιλικής σου στα Μπασίδου, δύσκολα. Δεν θα το... Ενώ το ροδόπη ακούγεται έτσι πιο... Κάτι με ρόδο, κάτι... Βγάζει, ναι, έχει το ρόδο. Το βγάζει, έτσι, ας πούμε, μια υγρή κατάσταση, βγάζει ένα νερό, βγάζει μια φύση, βγάζει μια γαλήνη, μια ισορροπία. Ενώ το Κιλικής τώρα, το Κιλικής Παπαδοπούλ, καταρχήν θα είναι και πόντια, ναι, όχι Παπαδοπούλ, θα είναι ο Σταμπασίδου, το Κμακίδου, ξέρω, που λέγω, τυχαία, κάτι τέτοιο. Τυχαίο, επίθετο. Σε Κιλικής, ας πούμε. Πάντα στο πέτυχε, στο χωριό που εκεί είναι. Στο Κλικής, ε. Δεν είσαι τα Σέρας. Όχι. Πώς γίνεται, είσαι μοναδική που έρχεται, ο μοναδικός που έρχεται και δεν είναι από τα Σέρας αυτήν εδώ την εκπομπή. Όχι, άσπρος, πολύ καστροξιοχώρη, όλα τα χωριά. Καταπληκτικά, εξωτικά, εξαιρετικά. Αμάν Πανάγια. Τουριστικά δεν λες τίποτα. Παγκόσμια ημέρα ελευθεροτυπίας είναι σήμερα, όχι της εφημερίδος, είναι γενικότερα της έννοιας της ελευθεροτυπίας, η οποία γιορτάζεται ή καθιερώθηκε καλύτερα από το 1993 και εορτάζεται κάθε χρόνο στις 3 Μαΐου σε ανάμνηση της διακήρυξης του Βίνχου, μιας έκκλησης ελευθεροτυπίας που υπέγραψαν Αφρικάνοι δημοσιογράφοι το 1991 για ελεύθερα, ανεξάρτητα και πλουραλιστικά ΜΜΕ. Η Παγκόσμια ημέρα ελευθεροτυπίας μας υπενθυμίζει τη σπουδαιότητα της προστασίας, καλά τώρα αρχίζουν οι εκθέσεις, των θεμελιωδών δικαιωμάτων της ελευθερίας της έκφρασης και της ελευθερίας του τύπου, όπως κατοχυρώνεται από το άρθρο 19 της Παγκόσμιας Διακήρυξης Ανθρώπινα Δικαιώματα του ΙΕ. Να είχαμε να λέγαμε και να είχαμε να πούμε, διότι δυστυχώς σε παγκόσμιο επίπεδο δεν έχουμε ελευθεροτυπία, ακόμη και στις προηγμένες υποτιθέμενα χώρες, ας πούμε. Παρά όλα αυτά, όλοι πιστεύουν ότι τα πράγματα είναι πιο ελεύθερα. Ναι, ναι, ελεύθερα. Δεν βλέπεις εδώ τα δικά μας τα ΜΜΕ, ας πούμε. Είναι ανεξάρτητα, ανεξάρτητα και διατυπώνουν, ας πούμε, καθαρές απόψεις. Καλημέρα στη γραμμούλα. Να με διορθώσω, τα ταξί στη Λάρισα είναι γκρι. Έγινε, πήρες να πεις για τον προηγούμενο εαυτό σου. Για τον προηγούμενο που λέει ότι είναι Βυσσινή τα ταξί. Βυσσινή είναι στην Πάτρα. Έτσι. Η Πάτρα είναι Βυσσινή. Βυσσινή είναι τα αλσαμούτρα σου. Έτσι, έγινε. Πατράσω. Έγινε. Αυτό διόρθωσε, κυρίες και κύριοι, από τον Λευτέρη, ο οποίος τίνει να εξελιχθεί σε μέγιστο συμπαρουσιαστή της εκπομπής. Να σου φάει τη θέση θέλει την άλλη φορά που θα βγει. Θα του πεις Ιωάννα ότι για μαζέψου λίγο. Είναι ο μόνος ακροατής που του έχω μιλήσει λίγο απότομα, πιστεύω. Καλά κάνει. Από τις πρώτες εκπομπές. Είναι ο μόνος. Άθελά μου βγαίνει βέβαια. Είναι ο μόνος ακροατής, τελεία. Δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα. Νομίζω τα περιέγραψες όλα και τα είπες. 6:30 Παγκόσμια ημέρα και ελεύθερο ραδιοφωνία στα την. Κάθε φορά κάνουμε τη δικιά μας παγκόσμια ημέρα. Ναι. Θα ενταχθούμε κι εμείς μέσα σε αυτήν την εορτή, διότι κι εμείς εδώ έχουμε ελεύθερες φωνές. Δεν. Τέτοια ώρα, ποιος θα μας ελέγξει, ποιος θα μας βάλει πράγματα να πούμε στο στόμα. Σου λέει, ποιος ασχοληθεί μαζί τους. Οπότε μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε, γι' αυτό είναι καταλληλότερη ώρα. Είναι μεγάλο προνόμιο να μπορείς να πεις ελεύθερα τη γνώμη σου. Φυσικά. Και να μην έχεις κάποιον από πάνω να σε κρίνει, να σε σταματήσει. Ναι, πολύ σπάνιο. Και αυτό συμβαίνει δυστυχώς μόνο σε κάτι ραδιόφωνο σαν το δικό μας. Και κάτι ώρες είναι αυτές. Και κάτι ώρες. Όχι σε όλες τις ώρες. Εντάξει, το Λίμπερο νομίζω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν λέει το δικό του και το μαγκρί του και το κοντό του. Και αυτή είναι η χαρά του αθλήματος. Εν αντιθέσει. Anyway, θα πάμε να κάνουμε μια μικρή ανάπαυλα έτσι εδώ να ανασυνταχθούμε, να ανασκουμποθούμε και να θέσουμε προς την διερεύνηση και δικαιοδοσία του κοινού τι
θεματολογία της σημερινής εκπομπής, η οποία πάλι θα είναι από αγέριδες και από νερά, δηλαδή περί ανέμων και υδατών. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο Λόγο Επειδή, στο Λίμπερο 107,4. 6 και 37 πρώτα λεπτά. Καλημερίζουμε τον κόσμο που σταδιακά εισέρχεται στην πραγματικότητά μας, εισέρχεται στο σουρεαλιστικό πρωινό μας, το οποίο κάθε φορά δεν ξέρουμε πού θα μας οδηγήσει, και αυτό είναι η μαγεία ακριβώς που μας κάνει και ξυπνάμε τέτοια ώρα πρωί-πρωί, τρώμε την μπουνιά, όπως η φωτογραφία που πόσταρα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι από τον ένα προφεσινό αγώνα για την διεκδίκηση του πρωταθλήματος Βαρέων Βαρών στο Box. Ναι, φρέσκο και πράγμα. Και τα βαρέα βαρά. Ναι. Α, παιδί μου, τι είσαι εσύ τώρα, με έχεις με εκπλήσεις. Τώρα δεν το σχολίασα, αλλά το είδα και λέω, πάλι μέσα έπεσε. Ξέρει ο Μπάμπης, την επόμενη φορά θα σου ανεβάσω αυτοκίνητο να κάνει κόντρες. Καλημέρα στο φίλο μας τον Μελάνθιο που χαιρετάει και τον ξάδερφο Ηλία. Μάλλον σε κατάλαβα, Ηλία, δεν μπορείς να κρυφτείς από κανέναν. Καλημέρα και στο φίλο μας τον Γιάννη. Καλημέρα ρε παιδιά, καλή εκπομπή. Κάνω πρόταση ζωντανά στη συνονόματη. Έχω ερωτευτεί τη φωνή της, η Ιωάννα. Δεν είμαι προετοιμασμένη να ακούσω κάτι τέτοιο. Γιατί, παιδί μου, δεν είσαι προετοιμασμένη? Μου είστε λίγο απότομο. Έλα καλέ τώρα, εντάξει. Πάρ' το πάνω σου, πάρ' το πάνω σου. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ λοιπόν. Αγώθηκε τώρα, δεν στην εδώ την Ιωάννα. Α, Γιάννη, τέτοια κάνεις τα κορίτσια και τα... Και πού να τη δεις και από κοντά, Γιάννη μου. Σταμάτα, δεν μπορείς να φανταστείς. Μην λες, θα βγάλουμε και όχι. Δεν θα βγάλουμε selfie, έτσι να μείνεις με την κρυφή, με την απατηλή λάμψη της ραδιοφωνικής γοητείας. Για μένα τίποτα. Δεν έχεις άλλη ερωτευτεί αυτή την καταπληκτική φωνάρα την πρωινή. Αγριοφωνάρα, γαϊδουροφωνάρα. Μα πώς έχεις και εσύ το κοινό σου, ακούω εγώ. Τι ακούς? Λίγες γυναικείες κατακτήσεις έχεις και εσύ εδώ πέρα. Πού καλέ γυναικείες κατακτήσεις? Όχι ακόμα σήμερα. Πουγιά, πότε? Τις προηγούμενες εκπομπές. Παρακολουθείς, κατασκοπεύεις προηγούμενες εκπομπές. Να τέτοια μας κάνουν. Εγώ λέω να μετράμε τις κατακτήσεις. Να δούμε ποιος θα κάνει ρεκόρ. Στο Everest θα οδηγηθούμε. Με πολύ καλές καιρικές συνθήκες σήμερα. Μέχρι και 24 βαθμούς θα φτάσει η θερμοκρασία το μεσημεράκι. Κάποια αραιά συννεφάκια δεν θα μας ενοχλήσουν. Λίγο πιο κάτω από τους 20 βαθμούς αυτή τη στιγμή το θερμόμετρο στην πόλη. Και το απόγευμα πάρα πολύ καλές καιρικές συνθήκες, χωρίς αγέριδες. Μόλις είπα καλές καιρικές συνθήκες, άρχισε να βάζει το ζακετάκι της η Ιωάννα. Πάγωσε η ατμόσφαιρα εδώ στα στούντιο του Λόγο Επειδή. Και γενικότερα έτσι θα αρχίσει να μας πηγαίνει πλέον ο καιρός. Νομίζω ότι αφήσαμε πίσω μας οποιοδήποτε ψήγμα κακοκαιρίας. Να το αφήσουμε και να μην μας ακολουθήσει. Πηγαίνουμε και οδεύουμε. Το Σάββατο για όσους θα μετακινηθούν που τους ενδιαφέρει, αν τους ενδιαφέρει σιγά τώρα και τι παίζει και ποιο το νόημα, και θα κατευθυνθούν προς την πόλη του Βόλου. Με πολύ καθαρό καιρό, γιατί θυμόμαστε ότι πριν από 3 χρόνια που είχε μετακινηθεί μεγάλος όγκος των οπαδών του ΠΑΟΚ στην Αθήνα για τον τελικό με τον Παναθηναϊκό, είχε πολύ άστατες καιρικές συνθήκες, με βροχές στους δρόμους, το οποίο καθιστά και τη μετακίνηση επικίνδυνη. Είχε δημιουργηθεί μάλιστα και ένα μικρό ατυχηματάκι, είχαν τρακάρει κάτι λεωφορεία ανάμεταξύ των, χωρίς ευτυχώς τις άρεστες συνέπειες. Παρ' όλα αυτά, τώρα θα έχουμε καθαρό ουρανό. Καλά, με χαμηλές ταχύτητες. Βέβαια, ακόμα δεν έχει ανακοινωθεί ποιο θα είναι το σχέδιο μετάβασης. Δεν έχει ξεκαθαρίσει και η κατάσταση με τα εισιτήρια πώς θα διανεμηθούν. Υπάρχει βέβαια η σκέψη, υπάρχει και η αρχική πρόθεση στο να πάνε τα εισιτήρια στο μεγαλύτερο τους όγκο στους συνδέσμους. Αυτό που μας είπε και ο φίλος ο Λευτέρης από την αντίπλη πλευρά της ΑΕΚ, ότι θα πάνε οι εντός εισαγωγικών πιο μάχημοι σε αυτά τα παιχνίδια και έτσι ήθιστε, όπου είναι περιορισμένος ο αριθμός των φιλάδων που θα παρακολουθήσει. Οπότε σε μια πρώτη ανάγνωση τα εισιτήρια θα πάνε περισσότερο στους συνδέσμους, στους νεαρούς κυρίως οπαδούς του ΠΑΟΚ, και θα ικανοποιηθούν και κάποιοι κάτοχοι ακριβότατων διαρκές. Δυστυχώς δεν μπορούν να ικανοποιηθούν όλοι σε αυτές τις περιπτώσεις. Θα υπάρξουν σίγουρα και δυσαρέσκειες, αλλά νομίζω ότι ο σκοπός εν προκειμένου αγιάζει τα μέσα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Ναι, θα ήθελα, επειδή χθες αυτή η ομάδα που λέγεται... Κάθε φορά είσαι να παίρνει από διαφορετικό τηλέφωνο εντωμεταξύ. Ακούγεται διαφορετικό. Λέω, ο ίδιος είναι, μην αγχώνεσαι. Τον ίδιο θα έχουμε εδώ πέρα. Δεν πρόκειται να πάρει άλλο σήμερα τηλέφωνο. Αυτή ναι. Η ομάδα που λέγεται Μαδρίτη, ναι. Και κέρδισε την Ατλέτικο
για αυτό το Βαψομαλιάς που βάφει το αγόρι αυτό. Ναι, σε πονάει ο Βαψομαλιάς που έκανε χθες χατρίκ όμως. Ο Κριστιάνου Ρουνάλντο. Ναι. Που είχε έρθει μια φορά στο Αιγαίο σε κάποια ελληνικά νησιά και άφησε πίσω του σπασμένα δωμάτια, σπασμένα τραπέζια. Το και μιλούσαμε και έτρεμε. Ναι. Λίμπα, ναι. Ότι του χρόνου μέσα στο καπνού, ναι. Κριστιάνου Ρουνάλντο, ναι. και κόκκινη κάρτα θα φάει, ναι. Και θα μετράει τα γκολ από το πρώτο λεπτό μέχρι και το 93. Το πρωτάθλημα όμως είναι της Ρεάλ φέτος. Την πάτησες. Αν και εγώ δεν είμαι Ρεάλ σε καμία περίπτωση, αλλά... Ναι. Απλά εγώ του λέω ότι του χρόνου μέσα στο καπνού θα μετράει τα γκολ από το πρώτο λεπτό μέχρι το 93 και θα είναι 6. Εντάξει. Και μπορεί να βάψει. Που τα βλέπεις τα άλλα 6. Του, ναι. Να βάψει και ό,τι άλλο μπορεί και βάφεται στο σώμα του. Μάλιστα. Έγινε, σε ευχαριστούμε. Η ενημέρωση, κοιτάξτε, χρειάζεται να βάζουμε. Είναι όλα αυτά τα θεματάκια μας τα οποία τα καίει ο Λευτέρης. Διότι χθες είχαμε και Champions League. Αλλά αφού μας κάνει την πάσα, θα κάνουμε και τη μικρή μας αναφορά. Είχαμε Champions League, είχαμε το Derby της Μαδρίτης για τα ημιτελικά. Της διοργάνωσης, πολύ εύκολη και άνετη επικράτηση της Real Madrid επί της Ατλέτικο. Την πελατείασε για ακόμη μια φορά, δεν μπορεί η Ατλέτικο απέναντι στη Real. Είχαμε τα πρόσφατα παραδείγματα των δύο τελικών, στη μία έφαγε στον 1-3, πέρυσι είχαν πάει στα πέναλτι αν δεν κάνω λάθος. Και φέτος τα ημιτελικά υπέκυψε με ένα βαρύ σκορ, δεν το συνηθίζει η ομάδα του Τσόλο Σιμεώνε να έχει τέτοιες εμφανίσεις. Παρ' όλα αυτά, χθες η Ρεάλ και με χάτρικ του Ρονάλντο, που έχω γίνει πλέον, θα αρχίσω να γίνομαι ροναλντικός, γιατί τον κράζει όλος ο κόσμος. Και επειδή είμαι λίγο στραβόξυλο, θέλω να είμαι πάντα με την αντίθετη πλευρά, αλλά εντάξει, τον κράζει, αλλά αποδεικνύει εν τέλει μέσα στο γήπεδο ότι αδίκως και πήρε τρόπαιο και με την εθνική του. Εγώ σαν Αργεντίνος αρχίζω και κράζω το Μέση που δεν μας έφερε ποτέ μια κατάκτηση παγκοσμίου κυπέλου. Άμα είχε και άσπρες νίκες στο μπλουζάκι σου. Άσπρες νίκες, έτσι πως είναι αυτό το ναι, το γαλάζιο της Μπιανκοσελέστε. Αλλά ο Μέση δεν μας έφερε ποτέ τρόπο, ούτε καν Κοπα Αμέρικα νομίζω τα τελευταία χρόνια, από το ένα τουρουρούρου στο άλλο. Πολύ άνετα η Ρεάλ επικράτησε με 3-0 της Ατλέτικο Μαδρίτη, έβαλε ισχυρές υποθήκες για την πρόκριση στην επόμενη φάση, δηλαδή στην πρόκριση στο τελικό. Δύσκολα να ανατραπεί αυτή την κατάσταση, δεν στο ποδόσφαιρο ποτέ μιλες ποτέ, αλλά δύσκολα. Σήμερα το άλλο παιχνίδι για το Champions League. Η Juventus αγωνίζεται μέσα στο Μονακό με την τοπική ομάδα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Μηδέν. Καλημέρα. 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 Καλώς το να. Εννοιωσίτη μας θα κάνει και πολύ τσουρέγια ρε αδερφέ. Ποιος. Αυτός εννοιωσίτης ο Λευτέρης. Να πήγαινες τελικό να έβγαινες. Μη μας θα κάνει και πολύ τσουρέγια, μας θα έχει κάνει από το πρωί μπαλόνια να πούμε. Νάτος. 100 φορές βγήκε σάιτ και πρωί. 101. Αφού δεν βγαίνει κανένας άλλος, τι να κάνουμε. Βγείτε στα τηλέφωνα. Θα σηκώνει από το μαλλιά στο Champions League το πρωτάθλημα. Ναι. Εσύ κάτι να παίξει το Copa del Rey, πώς το λένε αυτό. Ναι, στη Λιάνα del Rey να πούμε. Εσύ με γελάς. Γιατί να μην γελάει με το ερωτεύσιμο της στο γελάκι, όπως μας λέει και ο φίλος. Γελάσα και τα αστιάκι. Το αστιάκι. Εντάξει. Λέμε και κανένα χωρατό, βρέσει η Πασχάλη, τι να κάνουμε. Τι λέει, πώς και έτσι τέτοια ώρα, 6 και 45, τι, πώς έπεσε κανένας. Όχι, δεν έπεσε τίποτα, μέχρι να πάρω εδώ τώρα. Πώς έπεσε κανένας σήμα, γιατί ανησυχώ, ας πούμε, για τους συναδέλφους. Όχι, όχι, μια χαρά σήμα. Τι λέει, πώς είμαστε. Εσύ να σε πω κάτι, δηλαδή είναι να τρελαίνεσαι. Ναι. Με παίρνουν παοξίδες. Ναι. Και με ζητάνε εμένα να τους βρω εισιτήριο. Εσύ πώς μπορείς να βγεις δηλαδή τώρα. Έχω πώς... άκρες. Έχεις, δηλαδή. Έχεις αλήθεια τώρα, έχεις άκρες για εισιτήρια του ΠΑΟΚ. Έχω. Αμά, για να σε κληρώσουμε. Για φέρε ένα στην εκπομπή να το κληρώσουμε. Εντάξει, δηλαδή με ζόρι, αλλά ένα δυο θα βρω που θέλουν να πάνε. Και δηλαδή βρίσκουν οι οπαδοί του Άρη εισιτήρια και δεν μπορούν να βρουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Ναι, ρε φίλε, γιατί είμαστε τα αφεντικά της πόλης. Έτσι. Μήπως να το πάρεις να πάει να σηκώσει κανένα πανό, λέω εγώ. Έτσι. Πώς το είπες αυτό. Ποιο. Εμείς είμαστε περήφανοι, αδερφέ. Ναι. Εμάς μας ενδιαφέρει μόνο η ομάδα μας. Έτσι. Κατάλαβες. Σε περίπτωση δηλαδή ήττας του ΠΑΟΚ δεν θα βγεις τη Δευτέρα. Πώς το είπες. Σε περίπτωση ήττας του ΠΑΟΚ. Δεν με ενδιαφέρει για τις άλλες ομάδες. Εντάξει, θα σε δούμε. Ξέρεις, το καλύτερο με σένα ξέρεις ποιο είναι, ότι εκτός αέρα σε ζητάει ο κόσμος. Ναι. Διότι κάτι όταν κάνει γίνονται, όταν τα αποτελέσματα για τον Άρη δεν είναι τόσο καλά, δεν έχει κερδίσει ο Πάγκο, μου έχουν πει... Σε παίρνουν εκτός αέρα και σε λέει που είναι αυτός. Δεν θα βγει, αύριο λέει θέλω Πασχάλη.
Παραγγελία. Σου λέω άσχετη στο δρόμο, μπάμπι, ξέρω εγώ, αου αου και τέτοια. Λέει, σ' ακούω το πρωί και αυτά. Πες αύριο τον Πασχάλη να βγει. Ναι, αλλά εγώ το γυρίζω αλλιώς στο μπιφτέκι όταν δεν έχουμε καλά. Βρίσκω άλλα. Δεν εννοείται. Τι να λέμε τώρα. Γι' αυτό και βγήκε σήμερα όλο ο στοιχείο που έχει Άρης ΠΑΟΚ ή μεγάλο καλύτερα ΠΑΟΚ Άρης είναι το σημερινό παιχνίδι. Το μπάσκετ. Ναι. Αδερφέ, έτσι πως είναι η ομάδα. Ναι. Δηλαδή πονά τα μάτια σου να βλέπεις αυτό το μπάσκετ. Καλά, ναι, το προχθεσινό ήτανε. Εντάξει, άσε που θα τους αλώσω σήμερα. Α, να τα σκούπα. Ναι τώρα, τι να τους κάνω τους τυποτάδες. Αυτή είναι για μένα παναχαϊκή του μπάσκετ. Παναχαϊκή του μπάσκετ, λέει ο φίλος μας ο Πασχάλης, σήμερα ναι, στο Παλατάκι, σε 7 η ώρα. Σκούπα θα κάνει ο Άρης. Θα περάσει την επόμενη φάση. Μάλιστα, μάλιστα. Το κρατάμε αυτό. Το κρατάμε εδώ σαν. Ναι. Θα έρθουμε σήμερα, θα τους γλεντήσω. Αύριο θα τους γλεντήσω γάβρο στο βόλεϊ. Ναι, έτσι. Την Κυριακή, το Σάββατο η ΑΕΚ. Όχι, το Σαββάτο θα το πάρει η ομάδα της Τούμπας. Α, από πού και ως πού βγαίνει αυτό το συμπέρασμα. Ναι, γιατί όσες φορές έλεγα για τους άλλους θα το πάρουν, χάρη. Έτσι. Θα το σηκώσει η ομάδα της Τούμπας. Γι' αυτό σου λέω, είναι σαν να έβγαλες πανό στην εκπομπή. Ευχόμαστε στο εντυμότατο σωματείο του ΠΑΟΚ Θεσσαλονίκης να σηκώσει το τρόπαιο μπας και το χάσει, μάλιστα. Πολύ ωραία. Να σε καλά, καλημέρα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Να είναι καλά ο Πασχάλης. Να είναι καλά ο Πασχάλης, χαίρομαι που μίλησε. Ναι. Γιατί... Ξεκλίνω γιατί έχω άλλη γραμμούλα όμως. Ναι. Θέλω όμως να πω κάτι για τον Πασχάλη. Τι να πεις κάτι, αφού το άφησες και τίποτα. Θέλω να πω κάτι άλλος για τον Πασχάλη. Να του θυμίσω την Ορτέζ τότε και που πήρε ο ΠΑΟΚ το παλέτο παιχνίδι. Πρόσφατα. Πανηγυρίζανε κάτι αριανά. 1992, πολύ πρόσφατα μάλιστα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Καλώς τον. Μ' αρέσει που δεν ασχολεί το Πασχάλη τον ΠΑΟΚ καθόλου. Ποτέ. Πασχάλη, έχει συνειδητοποιήσει ότι τα τελευταία χρόνια και σίγουρα από εδώ και πέρα η μόνη σας χαρά θα είναι ο ΠΑΟΚ. Γιατί με τον Άρη δεν τον βλέπω, ρε φίλε. Εντάξει. Μπορεί να σε κερδίσει σήμερα στο μπάσκετ. Το ξεχνάς. Κερδίσει, εντάξει. Ο αθλητισμός, παιδιά, έχει τις ήττες μέσα. Έτσι. Δεν γίνεται να κερδίσει παντού και πάντα. Ούτε να παίρνεις μόνιμα όλα τα πρωταθλήματα. Mm. Ούτε αυτό γίνεται. Α, γίνεται. Στην Ελλάδα γίνεται. Ο καλύτερος πάντα φτάνει σε τελικούς και ο καλύτερος στις πιο πολλές φορές κερδίζει. Μάλιστα. Αν δεν κερδίσεις, ναι, έτσι πάει. Τι να κάνουμε τώρα. Έτσι. Πες η Ρεάλ ήταν εκτοπραγματική για ένα τέταρτο. Ναι. Ο Τόλο μόλις είδε ότι εδώ πάμε για να πάμε τέσσερα, μαζεύτηκε, έκλεισε τους διαδρόμους. Τι μαζεύει, τρία έφαγε, δηλαδή άμα δεν μαζευόταν πόσα θα έφαγε. Ακριβώς γι' αυτό είναι ο Τόλος. Λέει άμα δεν μαζευτώ, το πεντάπαλο το έχω σίγουρο. Και πάλι έφαγε τρία, γιατί έφαγε τρία, μόλις τάγανε το τέσσερα δεν φουσανιστήκανε. Πας και βάλουν κανένα γκολ. Πάρε και το άλλο στην αντεπίθεση, από το μεγάλο Ρονάλντο. Να τους. Ό,τι κράξουν και να το ρίχνουν μπάμπι, ναι. Εγώ γελάω να ξέρεις. Όσα δεν φτάνει αλεπού θα κάνει κρεμαστάρια, είναι πιο όριμος από ποτέ. Ναι. Ισχύει. Από τη στιγμή που μιλάς μέσα στο γήπεδο, εγώ αυτό το καταλογίζω. Εγώ δεν το καταλαβαίνω τι το νοιάζει τον καθένα, τι κάνει στην προσωπική του ζωή. Αν το παίζει όμορφος, αν δεν το παίζει όμορφος. Ζήλια. Αν τα βάζει με τους συμπαίκτες του, αν είσαι αρχηγός, εσύ δεν τα βάζει με τους συμπαίκτες. Βρε, άμα, για να σου πω ένα πράγμα, ο Κλάους στον ΠΑΟΚ, όταν τα έβαζε, ασχολιότανε κανένας με τα Instagram και με τα ξέρω εγώ. Από τώρα όμως ασχολείται. Από τώρα τα πάντα. Έτσι πηγαίνει το πράγμα. Άμα είσαι μέσα στο γήπεδο, κάνεις αυτό που θέλει ο φιλάθλος, δεν ασχολείται κανένας. Όταν δεν κάνεις αυτά που θέλει. Μεγάλη παίκτες έτσι είναι, φίλε. Έτσι. Εγώ... Και θα χάσει και έχασε κιόλας και έκλασε, ας πούμε, γιατί ως αρχηγός δεν μπόρεσε να δώσει στην ομάδα του το Euro στην Πορτογαλία. Αλλά έτσι είναι ο αθλητισμός. Έτσι. Επανέρχεσαι. Μα το πήρε το Euro εν τέλει. Το πήρε, εν τέλει το πήρε και το πήρε και τραυματίας. Το πήρε και σπίτι του. Έτσι. Όχι απλά το πήρε, βασικά σαν να έκανε και τον προπονητή λίγο σε μερικές στιγμές. Το θυμόμαστε όλοι. Μα αυτό είναι ρε συμβάντου αρχηγός. Ο Φερναντάου λίγο ήταν λίγο έτσι, ας πούμε. Έλα αγόρι μου, πες τα κάντα. Τέλος πάντων. Δεν μάρκαρε. Βλέπεις τον άλλο λέει τώρα. Α, δεν μαρκάρεις. Βλέπεις να πούμε, περιμένει να τρέξει μια άλλη. Έκανε νόημα στους συμπαίκτες του. Ανεβείτε πάνω να πιέσετε. Να πάρετε καμιά μπάλα. Εγώ θα πιέσω, σου λέει. Έτσι. Ναι, γιατί αυτός πρέπει να τρέξει, φίλε, το μισό γήπεδο για να βάλει το κόλ μετά. Έτσι. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα τώρα που ξεκινάει το τετραήμερο με μία παύση. Τετραήμερο ασπρόμαυρο.
Εντάξει, είναι μεγάλη ευκαιρία. Μεγάλη ευκαιρία στο Βόλε να πάρουμε πρωτάθλημα τρίτο συνεχόμενο. Δεν είναι εύκολο το μάτς, δεν είναι τίποτα τελειωμένο. Ο Ολυμπιακός έχει πάρα πολύ καλή ομάδα. Αλλά τελικά η αλλαγή προπονητή βοήθησε την ομάδα αυτή, βοήθησε πάρα πολύ. Αυτό έχω καταλάβει. Και την ψυχολογία της και λίγο την τακτική της πιθανότατα. Εντάξει, το μπάσκετ, πάμε τα έχω πει. Το να λέμε βγαίνουμε τέταρτη, πέμπτη, τρίτη και να πανηγυρίζουμε, για μένα δεν είναι αυτό. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο μπροστά στον Ολυμπιακό του Παναθηναϊκού. Αυτή θα είναι η μοίρα του φτωχού. Μπορεί η ομάδα να κάνει την υπέρβαση. Αυτή είναι η μοίρα του φτωχού συγγενή και δεν έχει νόημα να την κάνεις την υπέρβαση για μένα. Δηλαδή να ρίχνεις τώρα 15 εκατομμύρια σε αυτό το μπάσκετ στο οποίο υπάρχει μόνο χασούρα. Δεν υπάρχουν ούτε εισιτήρια, δεν υπάρχουν ούτε τηλεοπτικά, δεν υπάρχει τίποτα. Δηλαδή και οι Αγγελόπουλοι και οι Γιαννακόπουλοι όχι απλά δεν έχουν βγάλει από το μπάσκετ. Μόνο χασούρα. Το είδαμε και χθες. Αλλά ας πούμε ότι κάποιος θέλει να επενδύσει. Ναι, δεν είναι, μα ακριβώς αυτό δεν είναι καν επένδυση αυτό το πράγμα. Είναι απλά πέταμα λεφτά. Δεν επένδυση είναι όταν. Έχει την κατσούρα στο λεφτά και δεν θα ρίξει λεφτά για να δεις, ας πούμε, τον πάω πρωταθλητή. Παιδιά, μα είναι μόλις πιάσω κανένα φράγκο εδώ με την Ιωάννα, θα πάρω τον πάω. Εντάξει, στο μπάσκετ. Παίζουμε και φυσικά κερδίζουμε. Δεν θέλει και πολλά να φανταστώ. Οπότε εντάξει. Πάντως για πρώτη φορά έχει καταλάβει ο κόσμος. Νομίζω ότι φέτος το κατάλαβε πραγματικά. Το πόσο πολύ έχει αλλάξει τον ΠΑΟ Κωνσταντίνης γενικότερα, έτσι. Δεν θα πω τώρα για την οικονομία της Βόρειο Ελλάδος. Ας το πούνε άλλοι αυτό. Αλλά τον ΠΑΟ τον έχει αλλάξει και λέει και το έχω καταλάβει ο κόσμος πρώτη φορά. Μάλιστα. Αυτό το πρωτάθλημα που είδαμε φέτος, ναι. Αν δεν ήταν ο Σαββίδης και ο ΠΑΟ, δεν θα το βλέπαμε. Εντάξει, αυτά να τα πεις βέβαια και άμα γίνει κανένα με γεμελέ το Σάββατο. Τη Δευτέρα θα βγαίνουν και θα λένε Σαββίδη, Σαββίδη, δεν μπορείς να κάνεις τον ΠΑΟΚ μεγάλο. Δεν μπορείς να κάνεις την υπέρβαση. Αυτοί που ζουν από τη μιζέρια θα βγουν να τα πούνε. Εγώ δεν τρέχω με αυτή τη μιζέρια. Εγώ θέλω να βλέπω τα θετικά πράγματα. Έγινε, σε έχασες ένα τίτλο, αν το χάσεις, και τι έγινε, θα έρθει ένας άλλος. Σάμα τις πήρες και πολλούς. Όχι, είναι στην Πάπη, αλλά θα έρθει. Μαθηματικά δεν έρθει. Καλά, εντάξει. Θα πρωταγωνιστεί στα επόμενα χρόνια. Του χρόνου υπάρχουν τα εχέγγυα για μια καλύτερη πορεία. Θα εξαρτηθεί κιόλας από την ενίσχυση και του ΠΑΟΚ αλλά και των αντιπάλων του. Πώς θα είναι τα πράγματα. Πάντως υπάρχει. Υπάρχει μια προοπτική, αν μη τι άλλο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ξεκινάμε με νίκη σήμερα στο Παλατάκι. Έτσι. Και ας μην δίνουμε σημασία στην ομάδα του Θευγάτου που έχει καταδείξει Παναχάκη στο ποδόσφαιρο. Έτσι έγινε. Άντε, καλή σου μέρα. Τα κρατούσε να τα πει για τον προηγούμενο. Τώρα, αν μας μπλέξανε εδώ με τα ποδοσφαιρικά, θα να πάρει. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, δεν μας περίμενε. 2-31-0-287-38 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή στα Facebook μας βρίσκεται και μας λαϊκίζετε καθημερινά καθ' όλη την διάρκεια της ημέρας. Καλημέρα στη γραμμούλα. Ναι, μ' ακούτε? Όχι. Τσακ, πάει. Σήμερα έχει γίνει μάχη εδώ πέρα. Τι σήμερα είναι τώρα, είναι η. Τον έπιασε αλλεργία ραδιοφώνου το Λευτεντά. Του ξανά λοιπόν, λες, είναι αυτός. Καλημέρα! Τι έγινε το βράδυ, το βράδυ εκείνο στο Λευκό τον Πύργο. Και το βράδυ, το βραδάκι. Αυτή είναι η δικιά μου ιστορία για το Λευκό τον Πύργο. Μα ποια είναι η κατάστασή του, πώς γίνεται, μάλλον είναι παραπάνω από ένας ο Λευτέρης. Γιατί χτυπάει η γραμμή, τον κλείνω και κατευθείαν έχει χτυπήσει και η άλλη γραμμή. Πότε με παίρνει με δύο τηλέφωνα ταυτόχρονα, μας παίρνει. Όποια γραμμή πετύχει. Αχ, Παναγιά και Χριστέ, τι τραβάμε κι εμείς οι άποροι πρωινοί συντέλεστε. Έχει ανάψει λοιπόν η κατάσταση. Σήμερα έχουμε και το Μονακό Γιουβέντος, όπως προείπαμε για τον άλλο ημιτελικό του Champions League. Γιουβέντους βλέπουν οι περισσότεροι, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Μονακό του Ζαρντίμ έχει δώσει φέτος συγκλονιστικά δείγματα ομάδας και παρουσίας μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Νομίζω ότι πολλοί περιμέναν το Real Atletico, αλλά δεν ήταν σε καμία περίπτωση ντέρμπι. Νομίζω ότι το σημερινό παιχνίδι θα δικαιώσει τις προσδοκίες των ποδοσφαιροφίλων. Άμα είναι ο Λευτέρης, θα κόψουν τα συσφλέβες μου. Ναι! Ναι. Λοιπόν, δεν θα ξαναπάρει. Άσε να πω μια κουβέντα. Όχι, και το πεις... κλείνω, δεν ξαναπαίνω. Τορκίζομαι. Δεν θα πει τίποτα για αυτό που θέλει να πει. Δεν θα πει. Το θέλω να πω για το βράδυ που κέρδισε ο ΠΑΟΚ την πρόκριση στο Φάιναλ της Αθήνας. Δεν σε αφήνω εγώ να πει. Να μα πούνε τι έγινε εκείνη τη μέρα τα αφεντικά τη πόλη. Να μα πούνε. Τι έγινε, ποιο πανηγύρισε στο Λευκό τον Πύργο. Έγινε, γεια σου, φτάνει. Το είπε. Α, μα πια. Την άλλη φορά του βάλτε σε μια φωνή.
Θα βάλω, θα δείξω λίγο και τον άγριο αυτό. Δείξε λίγο, παιδί μου, ότι κάνεις drift. Μάρσαρε λίγο το γκάζι εκεί να το. Βάλ το λίγο γκάζια. Δείξε ότι είσαι από... Για την άλλη φράση, ας το πάνω μου. Από τις δυτικές συνοικίες. Σε παρακαλώ, μην είσαι τόσο ερωτεύσιμη σήμερα για τους ακροατές. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Θα πρέπει δεν παίρνουμε τον καλό τον τρόπο. Θα λες κόφτον, κόφτον. Στράβωσε λίγο το στοματάκι. Δες τα... Αυτά πατέρα σου στα έμπαθη. Τραβούν στο στόμα να λες λάδι, λάδι. Φλάρακι. Αυτό το μαθαίνω τώρα. Το μάθαινεις. Και εδώ είμαστε εκπαιδευτήριο. Εκπαιδευτήριο διαμόρφωση συνειδήσεων και διαφθοράς νεαρών κορασίδων. Σαν την Ιωάννα, η οποία έρχεται στην εκπομπή και την πιάνουν όλα τέτοια. Γιατί η μεγαλύτερη διαφθορά είναι από τη στιγμή που σκέφτεσαι να πας στη σχολή να δώσεις μαθήματα. Σκέφτεσαι από τώρα την εξεταστική. Μα ανησυχία αυτό να ξέρεις όταν έρχεσαι και μου το λες. Κάτι δεν κάνω καλά. Όχι, όχι, καλά τα κάνεις. Όλο θέμα είναι ότι όπου να είναι, ξυπνάνε και αυτά. Τσαχώθηκες τώρα, Τα έχω δικαιολογία. Δεν μπορώ να έρθω να δώσω μάθημα. Πρέπει πάρω απαλλαγή. Έχω πολύ δυνατό καθήκον να πω το πρωί στο ραδιόφωνο. Άμα. Άμα πω και να ακούει και λίμπερο. Άμα ακούει ο καθηγητή λίμπερο εκεί. Κυρ καθηγητά. Και 10. Κυρ καθηγητά 11 θα τη βάλει. Γιατί είμαστε και ποδοσφαιρική εκπομπή. Μόνο ένα καθηγητή πόσο μαθήματα θα δώσει. Δεν έχω καλή σχέση με όλου. Νομίζω δεν έχω καλή σχέση με τα μαθήματα. Εδώ παιδί μου, πες. Πηγαίνω και περνάω τα μαθήματά μου στον Μπαμπ. Ακούω όλου αυτού που ακούω που βγαίνουν στα τηλέφωνα. Δηλαδή. Πιο πολύ ένωση με το θείο υπάρχει από αυτήν εδώ την εκπομπή. Τι θέλετε να σε εξετάσουμε, εδώ κάνουμε και θρησκειολογία κάνουμε στο, μάμα, στο λόγο επειδή. Μάμα, τις εορτές. Τις εορτές κάνουμε, ο κόσμος βγαίνει, πάω ο Θεός, Άρης ο Θεός, Ήρα η Θεά. Θρησκειολογία κάνουμε, αυτό ακριβώς, ο καθένας έχει από έναν Θεό, Θεός ο Ρονάλδο, Θεός εκείνος, το ένα στον άλλο, παιδί μου. Όλες οι θρησκείες είναι εδώ μαζεμένες, στο λόγο επειδή. Φέρ τον καθηγητή σου να το μιλήσει, τον πάρουμε εμείς. Και λέξε τον καλύτερο, το χειρότερο δηλαδή, θα το φέρω. Λόγω επειδή κυρίες και κύριοι, εκπομπή που βάζει τάξη, βάζει τάξη στην νεολαία μας. Τη μορφώνει εδώ, σας έχουμε ξαναπεί, στείλτε μας τα παιδιά σας και θα πάρουν τα πτυχία τους κατευθείαν για να βρουν δικαιολογία. Γιατί θα πάρουν το, γιατί θα πάρεις το πτυχίο, πάρεις το πτυχίο για να βρεις δουλειά, για να βρεις δουλειά, για να μην έρχεσαι εδώ πέρα. Μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το σημείο. Τώρα καταλαβαίνω γιατί όσοι έχουν περάσει από αυτό το στούντιο και έχουν σταματήσει να έρχονται τα πρωινά, έχουν βρει όλη δουλειά. Καθόταν ήταν ρέκλες, αλλά αυτή σου λέει: Εντάξει, μήνα μπαίνει, μήνα βγαίνει, δεν βαριέσαι, βραδερφέ. Με το που άρχισα, εγώ να σου τσιμπάω, έλα. Αφού δεν δουλεύει, μωρέ, σε παρακαλώ, το κάνα και τα γλυκά μάτια και τι γαλυφιές, αγόρια και κορίτσια. Κατευθείαν τσουπ, θα βρω μια δουλειά όσο πιο πρωινή γίνεται για να μην με πρίζει ο Μπατμανίδης. Πιο πρωινή από αυτή δεν γίνεται. Σου λέω γίνεται. 7 η ώρα. Ολοκληρώσαμε την πρώτη ώρα του Λόγω Επειδή εδώ στο Λίμπερο 107,4. Θα πάμε να κάνουμε μια μικρή ανάπαυλα, να διαλυματιστούμε και να επιστρέψουμε πάρα πολύ μάχημοι για το υπόλοιπο της εκπομπής μας. Μείνετε συντονισμένοι. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο Λόγω Επειδή Λίμπερο 107,4, δεύτερη ώρα της εκπομπάρας μας. Καλημέρα σε όσους τώρα συνδέονται με την πραγματικότητά μας. 7 και 7 πρώτα λεπτά. Είδες κάθε φορά εισερχόμαστε σε αυτήν την ώρα, γι' αυτό και το αναφέρω. Είναι λίγο καρκινική επιγραφή η ώρα. Με τον αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Ταξιδεύετε πιο εύκολα, πιο άνετα στη Βόρεια, Κεντρική και Νότια Ελλάδα, περνώντας από τις ηλεκτρονικές λωρίδες των περισσότερων ελληνικών αυτοκινητοδρόμων, χρησιμοποιώντας μόνο τον ποποδέκτη της Seaway, με τον οποίο έχετε έως και 80% φθηνότερα διελεύσεις για τα γιοταχή, έως και 22% φθηνότερα για τα φορτηγά και τα λεωφορεία, μέχρι και 11% συνολική έκπτωση για λεωφορεία και φορτηγά, έως και 90% φθηνότερα για τις μηχανές. Και μπορείτε να αποκτήσετε τον ποποδέκτη της Seaway είτε πηγαίνοντας σε ένα από τα σημεία εξυπηρέτησης πελατών, είτε τηλεφωνώντας το 24 10 74 14 40, είτε συμπληρώνοντας την ηλεκτρονική αίτηση που θα βρείτε στο site aegeanmotorway.gr και ο ποποδέκτης της Seaway θα σας αποσταλεί εντελώς δωρεάν στον χώρο που επιθυμείτε. Και η Κρύπτονο τον Gas Service Χάρης Γουρνιός στη Μοναστηρίου 381 μετά το αστυνομικό Μέγαρο και στο τηλέφωνο 23 10 55 80 83 με τα βέλτιστα συστήματα αγραριοκίνησης νέας γενιάς Optima Nano. Μόνο με 495 ευρώ, 3 χρόνια εγγύηση και με δόσεις χωρίς την μεσολάβηση τραπεζών. Και οι σημαίες Ψωμιάδη για όλους τους φίλους, φιλάθλους, οπαδούς, συνδετημόνες που ετοιμάζονται να εκδράμουν και όχι μόνο για τον Βόλο.
Σημαίες ομάδων και κρατών, λάβαρα πανόψηφιακές εκτυπώσεις επανή, λογότυπα επιχειρήσεων, banner, street flags και beach flags. Στη Βασιλέως Ηρακλείου 10 και στο τηλέφωνο 2310-532-000. 2310-287-38 το δικό μας τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526. Είμαι τόσο βόδι, τόσο ζώο, που ξέχασα να πω, ναι, άιντε, τώρα το θυμήθηκα, πάλι καλά, ότι δίνουμε και δύο εισιτηριάκια σήμερα για τον μπάσκετ, για τον ΠΑΟΚ. Η αλήθεια πήγα να σου πω, αλλά τώρα και εγώ το ξέχασα. Και όλοι το ξεχάσαμε, να είδες, να τα καπατζώσω για την πάρτι μου, να πούμε, να τα σπρώξω εδώ στην Ιωάννα, πασοκίκα, να τα κάνουμε μούχτι. Οπότε για να κερδίσουμε το χαμένο χρόνο της προηγούμενης ώρας, πέφτε τώρα να μηνυματιστείτε και να στείλετε FM κενό ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526, δύο εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Άρης. Σήμερα το απόγευμα στις 7 η ώρα στο Παλατάκι, το δεύτερο παιχνίδι της σειράς. Εκεί που ο Άρης θα διεκδικήσει να κάνει το 2-0 τη σκούπα και να περάσει στην επόμενη φάση να συναντήσει τον Ολυμπιακό, ή ο ΠΑΟΚ να φέρει τη σειρά στο 1-1 και να πάνε δύο ομάδες το Σάββατο να αναμετρηθούν στον τελικό της μεταξύ του σειρά. Μετά το καταπληκτικό μπάσκετ που είδαμε το Σάββατο, πονέσανε τα μυαλά μας, τα ματάκια μας, τα όλα. Ελπίζουμε σήμερα τα πράγματα να είναι λίγο καλύτερα. FM κενό ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Και δεν ξέρω τώρα τι δικαιολογίες μπορείς να βρεις σε αυτές τις περιπτώσεις, Ιωάννα μου, όταν θα έχεις μάτς. Γιατί είμαστε, λέμε τώρα, η πόλη είναι στους ρυθμούς, τουλάχιστον ένα μέρος. Βασικά όλη η πόλη, γιατί είπαμε, και οι αντίπαλοι οπαδοί το ζουν από τη δικιά τους πλευρά και οι οπαδοί του ΠΑΟΚ το ζουν από τη δικιά τους πλευρά. Θα πάμε στο Βόλο αυτό, κύπελο, το ένα τ' άλλο. Τι δικαιολογίες μπορείς να βρεις για να ξεγλιστρήσεις από τη γυναίκα σου, από τη σχέση σου, από αυτό, ή θεωρείς ότι de facto ένας άντρας έχει το δικαίωμα, όταν φτάνει η ομάδα του σε τόσο υψηλό στόχο, να πάρει άδεια είτε από τη σημαία είτε από την σχέση του είτε από τη συμβία του να πάει στο παιχνίδι? Εγώ πιστεύω ότι έχει το δικαίωμα. Έχει το δικαίωμα σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί και αν το πάρουμε και από την αντίθετη μεριά, και η γυναίκα αντίστοιχα, άμα ήθελε να πάει σε μια μπουτίκ ή κάτι. Κατευθείαν αυτό. Η μπουτίκ δεν θα μπορούσε. Ναι, αλλά άμα ήθελε να πάει σε μια μπουτίκ στο Βόλο, δεν θα ήταν λίγο ύποπτο? Άμα έχει παρέα τις υπόλοιπες φίλες. Βέβαια, άμα υπάρχει μια υγιή σχέση μεταξύ του ζευγάρι, εγώ πιστεύω ο καθένας μπορεί να κάνει. Αυτονόητα. Γιατί και χρειάζεται και χρόνο για τον εαυτό του. Έτσι, να πας χρόνο με τον εαυτό σου, να σου πω και βέβαια. Σου. Αυτό συμβαίνει όταν είσαι σε σχέση. Αν είσαι παντρεμένος, ίσα ίσα η γυναίκα σου θα παρακαλάει να πάει η ομάδα σου τελικό. Μπας και ησυχάσει λίγο από τέτοιο. Φύγε πάνω από την Παρασκευή εκεί στο Βόλο, έλα το Κυριακή. Πάνε κάτσε μια εβδομάδα. Πάνε κάτσε μια εβδομάδα, δες 600 παιχνίδια και μην με σκοτίζεις. Βέβαια τώρα, αν αντιμετώπισε κάποιος φίλος εδώ της εκπομπής, αντιμετωπίζει τέτοια προβληματάκια, εμείς μπορούμε να του δώσουμε λύση, πώς να ξεγκλειστρήσει. Τη λύση βέβαια δεν θα τη δώσουμε εμείς, αλλά μας την έχει δώσει ενδεχομένως ένας γκαβλάντης από το Τέξας και μάλιστα αστυνομικός. Ο φίλος μας ο Κόλεμαν Μάρτιν, ο οποίος για να αποδράσει με την ερωμένη του βέβαια προκειμένου, θα καλό να μην γίνονται, σκηνοθέτησε τον θάνατό του. Έφτασε μέχρι σε εκείνο το σημείο. Είπε αστυνομικός ήταν. Προφανώς έβλεπε και πολλές αστυνομικές ταινίες. Πολλές αστυνομικές σειρές, εντάξει. Είπε το να πει στο πέτσι του ρόλου. Ναι, σου λέει θα το σκηνοθετήσω. Εγώ έχω δει CSI, θα με πάρουν χαμπάρι. Έλα μου ντε όμως. Είχε λαγωνικά τσακάλια συναδέλφους που τον ανακάλυψαν. Ο Κόλεμαν Μάρτιν, ένας αστυνομικός από το Τέξας, άφησε λέει να εννοηθεί πως αντιμετωπίζει σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα και πως σκοπεύει να βάλει τέλος στην ζωή του. Το πες δηλαδή από την αντίθετη. Τι έχεις? Δεν μπορώ να σου πω. Άσε με, δεν θα καταλάβεις. Για να γίνει λέει μάλιστα πιο πιστικός, άφησε στην σύζυγό του ένα σημείωμα με το οποίο την ενημέρωνε ότι θα φύγει από το σπίτι για να βρει τον εαυτό του. Και αργότερα της έστειλε μήνυμα, ένα χειρόγραφο μήνυμα, ένα χειρόγραφο σημείωμα αυτοκτονίας. Βαρύ, χοντρό, δεν λες. Δεν σκέφτηκε καθόλου τη γυναίκα. Ναι, αλλά θα μπορούσε να τη δει τώρα λίγο χρόνο με τον εαυτό μου, θα μου δώσει. Μήπως για τον έδινε. Με ευγένεια και καλοσύνη. Αν τώρα, ας πούμε, θέλει ο άλλος να πάει στο Βόλο το Σάββατο, γιατί όχι, έχουμε κανονίσει με τα πεθερικά. Έχουμε κανονίσει αυτό, έχουμε την τάδε βάφτιση. Γιατί τώρα ξεκινάνε και οι γάμοι σιγά-σιγά. Μπαίνουμε σε τέτοια διαδικασία. Έχουμε τη συνυφάδα που αυτό παντρεύεται, πρέπει να πάμε εκεί τον Ατάλο. Όχι, πρέπει να είναι σκληρό αυτό. Σκληρό. Να έχει το γάμο και να θε να πάει να δει το μάτι και να μην μπορεί. Συμβαίνει και σίγουρα θα υπάρχουν τέτοιε περιπτώσει από κόσμο που. Όχι καλεσμένοι, καλεσμένοι απλά δεν πάνε. Τώρα παντρεύονται οι ίδιοι 6 Μαΐου και να μην μπορούν
μπορούν να παρακολουθήσουν καν το παιχνίδι στην τηλεόραση. Και σου λέει ο άλλος, κάτσε να το παίξω ότι έχω ψυχολογικά προβλήματα, κάτσε να στείλω ένα σημείωμα αυτοκτονίας. Βέβαια, οι ένστολοι συνάδελφοί του ανακάλυψαν ότι ο 29χρονος όχι μόνο δεν είχε βάλει τέλος στη ζωή του, αλλά ήταν ζωντανός και είχε δραπετεύσει στο Μεξικό με μια άλλη γυναίκα με την οποία είχε στενές σχέσεις μαζί της. Δηλαδή πήγε και κανένα ζωάρα, το αντίθετο. Τόσο αν μπορούσε να προφασιστεί ότι επειδή δεν ήμουν καλά, αναγκάστηκα και αναζήτησα την θαλπορή σε μια άλλη αγκαλιά για να μου απτερώσει το ηθικό. Είναι όντως είναι βγαλμένο από σενάριο ταινίας, πραγματικά. Ναι, αλλά δεν τα έκρυψε πολύ καλά τα ίχνη του. Ναι, τα ίχνη τα άφησε. Βέβαια και στο γήπεδο δεν είναι πολύ σόφρο να πάει να κρυφτείς, γιατί μπορεί να σε πάρει καμιά κάμερα, κανένα μάτι, κανένα αυτό, ή να δεις την γυναίκα σου, φαντάζεσαι. Στην κερκίδα επίσης. Λέει τώρα είναι στον άλλο ψεματάκια. Αν και δεν νομίζω, αν υπάρχει κατανόηση στο αθλητικό κομμάτι, θα πάνε και οι δύο και θα το πραγματοποιήσουν και πολλά ζευγάρια. Μάχημα ζευγάρια αυτό το Σάββατο. Τώρα δεν ξέρω αν είδε κάτι άλλο που μπορεί να τον ξενέρωσε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε, θα θέλαμε να τον βγάλουμε στο τηλέφωνο. Να μας πει την γνώμη του. Αλλά ποια θα ήταν, δηλαδή ποια θα ήταν αυτά τα πραγματάκια που θα μπορούσαν να τον ξενερώσουν. Εδώ μπροστά μου έχω μερικά βασικά. Έχεις πραγματάκια 15 εδώ. Συν ένα πράγματα που ξενερώνουν τους άντρες. 15 συν ένα που ξενερώνουν τους άντρες οι γυναίκες. Εγώ θεωρώ το βασικότερο είναι αυτό, να μην βρίσκουν κατανόηση στο κομμάτι του αθλητισμού. Να μην αντιλαμβάνουν το αθλητικό πνεύμα που έχουν οι άντρες ώρες. Ας τα κάνουμε 15 και 2 15 πράγματα. 15 και 2. Α, δεν το έχει μέσα δεν αυτό. Το έχει αυτό. Ή μπορεί να το έχει αλλαγμένο, θα μου πεις τη γνώμη. Αν σου βρω εγώ δηλαδή 15 συν 1 πράγματα που δεν έχει μέσα, τι θα σου. Θέλω να ακούσω τι μας ξενερώνει, είμαστε τους άντρες που είμαστε υπομονητικά όντα. Είμαστε πολύ άγιοι. Άγιοι θα έλεγα. Κάποιοι είναι, πιστεύω. Κάποιοι και κάποιες γυναίκες του. Αντίστοιχο. Αντίστοιχο είναι. Αλλά έτσι είναι η ζωή, έτσι είναι η καθημερινότητα. Παλεύουμε καθημερινά. Τι μας ξενερώνει δηλαδή, εκτός από το να μας αφήνουν να πηγαίνουμε στα γήπεδα και να πηγαίνουμε στους γάμους συνυφάδων. Αρχικά έχει για την εξωτερική εμφάνιση. Μας ξενερώνει. Όχι, παιδί μου, τώρα εξωτερική εμφάνιση. Λοιπόν, ξεκινάμε. Τα μακριά νύχια. Ναι, τα μακριά νύχια. Τα χαμψά. Αυτό. Αυτό που θέλει και πρόβλημα. Μπορώ να το καταλάβω, ναι. Παρόλο που. Είναι τελευταία τάση της μόδας να είναι μακριά τα νύχια και όλα αυτά. Είναι. Εγώ τα θαυμάζω τα νύχια γιατί και οι κοπέλες που τα φτιάχνουν ναι. Είναι μια μικρή τέχνη. Βέβαια. Εγώ βέβαια δεν μπορώ. Τα τρως. Όχι, δεν έχω την υπόμονη να κάτσω να φτιάξω τα νύχια. Γενικά είμαι λίγο τσούπολη σε αυτά, δεν προσέχω και πολύ. Είναι η ζωή που κάνω, βλέπεις. Η ζωή που κάνεις που δεν θέλει νύχια γαμψά. Αλλά υπάρχουν δεσποινίδες που τα μακραίνουν. Είναι τάση της μόδας. Εκλεκτές και εγώ. Εκλεκτές. Για τα Instagram τα. Είδες τι μαθαίνει κανένας. Δεν το ήξερα αυτό, το προσέχω. Παρ' όλα αυτά, οι άντρες δεν τα συμπαθούν τα νύχια. Δεν τα συμπαθούν, σου είπα, για πρακτικούς λόγους. Νιώθουν και απειλή μέσα από αυτό. Βέβαια, εννοείται. Πηγαίνει η κοπέλα να αγκαλιάσει και βλέπει τα νύχια και ο άντρας και λέει, α, κινδυνεύουμε λίγο. Μαυρά κοράκια με νύχια γαμψά. Θα πω εγώ. Ναι, ακριβώς. Και αυτά τα πραγματάκια που βάζουν πάνω, κορδελάκια. Και όλα αυτά επίσης δεν τους αρέσουν. Δεν μας αρέσουν. Όχι, γιατί έχουμε άποψη εμείς τώρα για τη μόδα και για τα νύχια. Για τα νύχια, ναι. Όπως σου λέω, είναι καθαρά το θέμα της απειλής. Ότι μπορεί να αποτελέσει δολοφονικό όπλο σε αυτές που δεν ξέρουν να μεταχειρίζονται τα μάτια. Γιατί σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να πεις, αλλάξεις μου λίγο την πλάτη. Χράτς, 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 μια χαρά. και άλλα πράγματα. Αν μην τα πούμε τώρα πρωί-πρωί. Ναι, ακριβώς. Το έντονο άρωμα. Το έντονο, ναι. Παρφούρ, αυτά δεν μας αρέσει. Είναι πολύ σεξ να έχει κοπέλα έντονο άρωμα. Ναι. Απλά να μην καλύπτει τη φυσική μυρωδιά, γιατί πλέον ξεχνάς. Ναι. Και σε ακολουθεί το άρωμα παντού. Αυτό δεν σημαίνει ότι μάλλον αν είναι έντονο το άρωμα της γυναικός, δεν πολύ έχει κάνει μπάνιο. ισχύει αυτό. Αυτό είναι μια παλιά θεωρία, νομίζω. Παλιά θεωρία. Για τον λόγο που. Ανακαλύφθηκαν τα αρώματα που τα φτιάξαν δηλαδή. Επίσης μαζί με τους άντριδες σε αυτόν τον τομέα ξενερώνουν και όλοι οι επιβάτες του λεωφορείου. Με μια δεσποινίδα που μπορεί η κυρία να φοράει ένα πάρα πολύ έντονο άρωμα. Ναι. Ιδίως χειμώνα, σκέψου μέσα αυτό, υδροτήλας, αρωματήλας. Άστα να πάνε, άστα να. Είναι. Θα συμφωνήσω. Θέλει κάτι το διακριτικό έτσι, το ανεπίστευτο. Βέβαια, αυτό έχει και ένα αποτέλεσμα. Τι αποτέλεσμα? Να περπατάς στον δρόμο και να μυρίζεις αυτή τη μαγειρά. Μου ακολουθεί κανείς από πίσω. Αφού την άφησε, γιατί με ακολουθεί ακόμα. Θα σε παίρνουν και σένα τα σκάγια εν ολίγης. Συμφωνώ λοιπόν. Μπράβο τον επιστήμον ή την επιστήμονα που έγραψε το συγκεκριμένο άρθρο. Και τώρα το πιο σημαντικό, το κουτσομπολιό. Α, πιο. Α, καλά, να σε. Υπάρχουν και εξαιρέσεις βέβαια, αλλά κατά κύριο λόγο οι άντρες χιάνουν το κουτσομπολιό.
Καλά, μα οι άντρες είναι πιο κοτσομπόλιδες, μισό από εγώ την αλήθεια. Να ακούνε όμως τις γυναίκες να λένε, α, είδες τι έκανε αυτός, τι έκανε εκείνη στο Instagram, στο Facebook, ναι, όλα. Δεν τα καταλαβαίνουν αυτά τα πράγματα. Βέβαια, όπως για τους άντρες είναι το στοίχημα, το άθλημα για τις γυναίκες είναι το κοτσομπολιό. Είδες τι έκανε ο Ρονάλντος, είδες τι έκανε ο άλλος, εκείνος, αυτό, η ΕΠΟ, η ΕΠΑΕ, αυτό. Μια χαρά και από την αντίστοιχη πάρει κοτσομπολιό, θα πω εγώ. Ναι, και μερικές φορές είμαστε και πρωταθλητές σε αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό. Να πάρουμε για την γραμμούλα. Καλημέρα στην γραμμούλα. Λόγω επειδή είναι στη Θεσσαλονίκη το παιδί και ακούει λίμπερο και είναι φίλος μου από τα χρόνια τα φοιτητικά, να του πω καλημέρα, επειδή ακούει τώρα λίμπερο. Ναι. Νικολάη, καλημέρα. Νικολάη, ναι. Πήρες το Νάγια, Νάγια λένε τη γυναίκα του. Νάγια, είναι το πιο όμορφο όνομα που έχω ακούσει. Ναι. Νάγια. Ναι. Θα βρεθούμε στο Βόλο, στα Τσιπουράδικα. Ραντεβού στα Τσιπουράδικα λοιπόν. Και να πω και το άλλο, η Ιωάννα έχει πολύ γλυκιά φωνή. Και υπάρχει και μια έρευνα με το 3, το 6 και το 9. Δηλαδή ο κύκλος είναι 360 μοίρες, 3 και 6, 9. Το τετράγωνο είναι 4 επί 90 μοίρες, 4, 9, 36, 3 και 6, 9. Αν προσθέσεις όλους τους αριθμούς 1 ως 8, βγάζει 36, 3 και 6, 9. Τέσλα, γεια σας. Τέσσα εμείς. Αυτός Τέσσα εμείς Τέσσα. Τι να πει, μετά από όλα αυτά τι να πεις, όχι της όχι. Όταν αρχίζει και μου λέει τέτοιες θεωρίες, εγώ έμεινα αποσβολωμένος μάλιστα. Το 3, 6 και το 9. Μήπως και είναι κάτι που μας ξενερώνει στις γυναίκες. Το 3, το 6 και το 9. Όχι, δεν έχει κάτι μέσα εκεί. Όλα αυτά τα μαθηματικά το πρωί δεν είναι καλή. Αυτά καλό. Γιατί ζαλίζουν λίγο. Εγώ δεν κατάλαβα. Ούτε ο ίδιος κατάλαβε, παιδί μου. Μην στεναχωριέσαι. Πάμε παρακάτω. Νομίζω αυτό είναι το αγαπημένο σου. Το αγαπημένο μου λες, να μην κάνει κίνηση να πληρώσει. Αυτό είναι ο άντρας. Τι θες να πεις. Λοιπόν, παρόλο που ο άντρας... Με έχω βγάλει το όνομα. Αυτό λέει το αγαπημένο σου και εγώ θα νομίζω θα πει... Να μην είναι γλυκιά, να μην είναι γενναιόδορ. Τι βγάλω λεφτά να πληρώσει. Παρόλο που είναι λίγο... Πώς να το πούμε, ταμπού για τους άντρες ότι πρέπει να πληρώνουν. Εγώ πιστεύω ότι άντε μια-δυο φορές να γίνει. Ναι. Άμα γίνει κάθε φορά, μετά χάνει το νόημά του. Άντε, καλά. Παρ' όλα αυτά, τους άντρες τους ξενερώνουν να μην κάνει κίνηση η κοπέλα να πληρώσει. Δεν ξέρω άντρα που να έχει να πληρώσει παραπάνω από μια φορά. Αν μου το βρεις αυτόν τον άντρα, μπορεί να κάνω κι εγώ κάτι. Για χαρά, τι. Άμα είναι ο άλλος άπλας και εκεί να πούμε και συνέχεια, τι πλάκα κάνεις. Βρες με έναν άντρα που έχει πληρώσει δύο φορές και εδώ θα τον βραβεύσουμε από το λόγο επειδή. Εσείς παρεπιπτόντως, επειδή όμως εμείς είμαστε γενναιόδωροι, για να μην κάνετε κίνηση να βγάλετε λεφτά τις τσέπες, δίνουμε δύο εισιτηριάκια για το ΠΑΟ Κάρης σήμερα στις 7 στο Παλατάκι. Μην ξεχνάμε, μπορεί να έχουμε τις έρευνες και τα επιστημονικά μας εδώ συγγράμματα. Αλλά εσείς θα λέτε FM και ενώ ονοματεπώνυμο αποστολή στο 54526. Δύο εισιτηριάκια για το ΠΑΟ Κάρης σας περιμένουν. Γεια σα, η Ιωάννα μου. Μην μου πεις πάλι μου κάνεις την καρδιά περιβόλη. Όχι, ακόμα δεν φτάσαμε σε κανένα καλό, θα σε προειδοποιήσω. Ναι, ναι. Μετά έχει την αυταρχικότητα. Αυταρχικότητα. Ότι πρέπει να ξέρει ο καθένας τη θέση του. Να μην υπερισχύει η γνώμη σε κάποια θέματα που είναι καθαρά αντρικά. Μας ξενερώνουν οι αυταρχικές γυναίκες δηλαδή. Όχι, θα κάνεις αυτό επειδή το είπα εγώ και επειδή έτσι πρέπει να είναι. Κάπως έτσι την αυτή μέσα. Και όμως. Και ξενερώ, δεν ξενερώ, αφού θα κάνουμε αυτό που θα μας πούνε. Τα ταπεινά χαμομηλάκια και τι μπορούμε να κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Η ντομ. Γελάς, Λοιπόν. Ναι, ναι. Να μιλάει μια κοπέλα για τον πρώην της. Γιατί σημαίνει ότι δεν έχει ξεπεράσει ακόμα. Εντάξει, αυτό εννοείται, ρε παιδί μου, δεν το συζητάμε. Ναι, είναι αρνητικό γιατί. Τι αρνητικό, εντάξει. Μειώνει και τον σύντροφο. Δεν τον κάνει ένα με τη γη, ένα με το χώμα. Μετά θα πάει να αυτοκτονήσει αυτό. Όχι, δεν χρειάζεται να φτάσουμε σε εκείνη. Εντάξει, λέει ο λόγος. Στο Μεξικό με καμιά άλλη δεσποινίδα. Ναι. Θα κάνουμε ένα γραφείο αυτοκτονιών εδώ. Σα στέλνουμε στο Αλμπουκέρκι. Με έχει ενίχνη. Γραφείο που να γράφουμε εμείς τα σημειώματα. Ναι. Για να στείλουμε και τον κόσμο στον τελικό που μπορεί να έχει κάποια προβληματάκια. Σα δίνουμε το άλλο. Λοιπόν, δεν αρέσει στου άντρε να προσποιούνται οι γυναίκε. Να προσποιούνται. Πού? Να μην είναι αυτός τους. Έτσι πως το είναι. Αμάν το μυαλό στο πονηρό, δεν έχει ακόμα, δεν φτάσαμε στην κοινωνία. Δεν είναι λίγο, άναψε λίγο τα αίματα. Γιατί στο άλλο δεν νομίζω να ασχολείται και κάτι. Δεν έχει τόσο πολύ πικάντικα μέσα. Α, δεν είναι. Είναι η μήνυ του καθημερινά. Τα καθημερινά. Μα αυτά είναι τα πραγματικά της ζωής. Τώρα τα πικάντικα και τέτοια είναι να είχαμε να λέγαμε.
Να προσποιείται δηλαδή τι του στυλ. Άμα είναι ερδευμένο να το δείξει. Ναι. Άμα είναι χαζούλα ή αδέξια ή ευάλωτη, οτιδήποτε επίση να το δείξει. Να μην κάνει. Έτσι λέει, άμα είναι χαζούλα. Έτσι λέει το άνθρωπο Παναγιά και Χριστέ, τη διαβάζουμε. Δηλαδή να μην προσποιείται ότι κάτι το κάνει καλά και μόνο και μόνο για να κολακεύσει τον σύντροφο. Ναι, ναι, ναι. Γιατί μετά θα είναι. Εδώ μου την έφερε. Τι λε, καλέ, προσποιήσου ή κάνε δουλειά. Και α μην κάνει. Α τη ζακαμπάτα, κάνε δουλειά, προσποιήσου. Εγώ είμαι πολύ καλή νοικοκυρά και έρχεται στο σπίτι και είναι το σπίτι. Βρε, κάνε, κάνε το δικό σου τώρα. Τι μαζί, δεν βρέθε πάνω να προσποιήσει. Άμα είναι να γίνει, ο σκοπό αγιάζεται μέσα, το έχουμε ξαναπεί. Άμα είναι να γίνουν τα πράγματα, στο τέλο κάνε, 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 κάνε από την προσποίηση, μπορεί να μάθει εν τέλει να υλοποιήσει. Να αλλάξει τακτική. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, να μην το παίζει μια κοπέλα δύσκολη. Δύσκολη. Μέχρι ένα σημείο. Σε νερόλι λίγο αυτό, ναι. Είναι επιτρεπτό. Επιτρεπτό, λέει. Ποιο τα λέει αυτά. Πού τη διαβάζει το άρθρο, καλέ, πού έχει μπει. Θέλω να μου πει το site που έχει. Μετά, γιατί δεν το λες εδώ τώρα. Γιατί πρέπει να συμπληρώσει τα δικά σου. Εγώ θα τα συμπληρώσω, αλλά βέβαια πια επιστημονιολόγο λέει όλα αυτά τα θέματα γυναικεία χειραγώγηση που με έχουν αφήσει άναυδο. Λοιπόν, οι απελπισμένες γυναίκες. Απελπισμένες, ναι. Γιατί δεν με αγαπάς, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Και να νιώθει ο άντρας ένα αίσθημα ότι τους πνίγει. Ναι. Εντάξει, οκ, ρε παιδί μου, αυτό δεν μπορείς να το ζητάς, αυτό γίνεται από μόνο του. Δεν μπορείς να, να εκμεύσεις τα συναισθήματα του αλλουνού. Σωστό. Να μην γίνεις υπερβολικό από ναι. Εγώ πιστεύω αυτά ισχύουν και για τις γυναίκες και για τους άντρες. Ναι, παιδί μου, εννοείται. Τι. Α, τώρα είναι το δικό μου το αγαπημένο. Αν εγώ, ας πούμε, σου λέω γιατί δεν με αγαπάς, τι θα κάνεις, θα σε πνίξω, θα πει. Γιατί δεν έρχεσαι 6 ώρα το πρωί, τι συμβαίνει ανάμεσά μας, σε παρακαλώ. Τι απέγινε η σχέση, η σχέση του οργής που είχαμε στο πρωινά. Βρήκες δουλειά, αποκαταστάθηκες και δεν έρχεσαι τα πρωινά, Παναγιά και Χριστέ. Τώρα έχει το καλύτερο, η εργοπορία. Α, πάλι καλά, νόμιζα κάτι για την κούτρα θα πεις. Να μην πληρώνω. Έκανες εδώ, τρεις παραδείγματα. Τρελαίνομαι. Η εργοπορία. Τρελαίνομαι. Δεν μπορώ. Οι γυναίκες χρειάζονται λίγο παραπάνω χρόνο να ετοιμαστούν. Εγώ δεν χρειάζομαι χρόνο να ετοιμαστώ. Το ξέρω, οι γυναίκες χρειάζονται. Βέβαια, κάνετε και εδώ εσείς λάθος γιατί. Ναι. Μιλάμε στο τηλέφωνο. Σε 10 λεπτά να είσαι έτοιμη. Ναι. Βάλα παντάλονι. Βάλα παπούτσι. Θέλει να ετοιμαστεί, να βαφτεί, να χτενιστεί το ένα το άλλο. Μας αγαπώ έτσι πως είσαι για τον εσωτερικό σου κόσμο. Τι άλλο θέλεις. Κάποιοι δεν έχουν αυτή την άποψη. Βάλε ένα παντάλονι και έλα να τελειώνουμε. Άμα το πει έτσι, εγώ πιστεύω θα έρθει πιο γρήγορα. Αλλά σίγουρα. Σε 10 λεπτά να είσαι έτοιμη. Δεν μπορώ. Θάνατος. Θάνατος. Το 10 λεπτά είναι 4 ώρες. Είναι ένα στοιχείο σου, Μέια. Βέβαια, εντάξει, θα σου φέρω εγώ και φίλου σου αργοπορούνε. Μια χαρά περισσότερο από κοπέλες. Mm. Δεν έχει να κάνει αυτό με τα δύο φύλλα, είναι εξίσου, α πούμε. Είναι στον άνθρωπο. Άμα είσαι. Το ταλέντο αυτό. Άμα είσαι βόηδη. Έχει να κάνει με σένα. Ναι, βέβαια. Γιατί η αργοπορία είναι ένα στοιχείο χαρακτήρου, σου λέω, ανεξαρτήτου φίλου. Έχει να κάνει με το ότι όταν δίνεις ραντεβού. Πρέπει να λείπει κάποιο ένζυμο μέσα στο. Που δεν μεταβολίζει. Δεν μεταβολίζει την ώρα. Διότι όταν λες τον άλλον, παύλα στην άλλη, έχουμε ραντεβού στις 7 η ώρα, αυτόματα ο άλλος εκλαμβάνει ότι 7 η ώρα πρέπει να ξεκινήσει να ετοιμάζεται. Μην είναι... καρφώνεις αυτά, γιατί εγώ το κάνω. Βρήκαμε φλέβα, φλέβα. Είναι το πολύ κακό. Δηλαδή, σου πω εδώ. Ναι, όμως το λέω επειδή είσαι. Το λέω επειδή είμαι στην ώρα μου. Παιδί μου, αυτό. Να είδες πώς γιατί... σε συμμορφώνω. Ναι, 5 η ώρα το ξυπνητήρι, αν σου πω τα ρούχα έτοιμα, το σουντριτσάκι έτοιμο, όλα τα πράγματα σε τζάντα από το βράδυ. Εν τω μεταξύ. Για να μην έχω το πρωί τρέξιμο. Τι δεδικασμένο και τι κακό. Γιατί μπορεί κάποιος αυτό να το χρησιμοποιήσει. Στον μπάμπι, γιατί δεν αργείς. Και σε μένα, πρωί και όλα. Δηλαδή αυτή είναι ομαλία. Είδες, άμα ο άνθρωπος θέλει, ο Άννα μου. Η αλήθεια είναι ότι μόνο εδώ έρχομαι στην ώρα μου. Πλάκα στη σχολή, αργός, το ένα αργός, το άλλο αργός. Ευτυχώς δεν μας ακούει κανείς, γιατί δεν χρησιμοποιούνταν εναντίον σου. Να είστε καλά που αλλάζετε συχνότητα, φίλοι ακροάτε. Παρακάτω. Λοιπόν, είμαστε στο 12 και τελειώνουμε. Τελειώνουμε μετά. Είπαμε 15 δεν είναι, συνένα. Και στο 12 τελειώνουμε. Όχι, στο 12 και τελειώνουμε στη συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, είναι μια κοπέλα αποφάσιστη. Δεν θέλω αυτό, δεν θέλω το άλλο. Παραγγέλνω αυτό το άλλο. Μέχρι να σημαίνει γλυκούλικο, αλλά μετά αρχίζει και τον κουράζει τον άντρα. Και αυτό, άμα αυτό να δεις, είναι το. Τι θα φάμε. Δεν ξέρω. Γύρω, δεν ξέρω αυτό. Να πάμε εκεί. Κάνε ό,τι θέλεις. Το οποίο. Εντάξει, αυτό είναι το χειρότερο. Το κάνει θέλεις. Πρέπει να μαντέψεις. Εκεί χτυπάει ο χρόνο. Είναι έτσι, ακούγεται ο χτύπος.
Ο ήχος της καρδιάς είναι τα δευτερόλεπτα, είναι αιώνες που πρέπει να βρεις εσύ τώρα τι ακριβώς θέλει. Το κάνω ό,τι θέλεις είναι το κάνω ό,τι θέλω. Βρες αυτό που θέλω εγώ να κάνω, γιατί σου βάζω σένα τη διαδικασία να μαντέψεις και άμα το βρεις, εκεί θα σου άμα το βρεις, από αυτά να φας. Καλημέρα στη γραμμούλα. Ναι, κύριε Μπάμπη. Ναι, κύριε Ελευθέρη, έχουμε γραμμούλα, γεια. Καλημέρα. Έκοψε το φίλο μου, ρε Μπάμπη. Είναι η 86η φορά, εντάξει. Πώς είναι. Τώρα οι αριθμοί και τα σύνορα, είπαμε, είναι κατασκευάσματα των ανθρώπων. Σωστό και αυτό. Φίλο το Ελευθέρη. Εντάξει, λοιπόν, πριν πάμε σε διαφημίσεις. Έτσι, ποια είναι η κοπέλα της. Ιωάννα. Καλημέρα. Καλημέρα, Ιωάννα. Λοιπόν, Μπάμπη, μη λειτουργήσεις ως άλλος Μαρινάκης. Ναι. Όταν ζητήσουν στοιχεία από την Βρετανία της σχολής για την Ιωάννα, να τα βάλεις. Δεν θα σβήσω τις κάμερες. Κατάλαβες, μην το παίξεις και καλά ότι στο BBC έχουμε δώσει εντολή και δεν γράφουμε από τα μικρόφωνα και τις κάμερες. Έτσι. Οι διαδικασίες να είναι ανοιχτές, δημοκρατικές, Ιωάννα αργεί παντού εκτός από το BBC. Έτσι. Στο πρωτάθλημα, τελείωσε. Από, εκτός από εκεί που έχει κίνητρο πραγματικό. Γιατί το καλύτερο το κίνητρο να βρεθεί εδώ στα στούντιο μαζί μας. Πρωί-πρωί. Αλήθεια είναι ότι γλώσσα λαθάνουσα, καταλαβαίνεις. Έτσι, τα έχει πει όλα. Έτσι ακριβώς. Τώρα και τι ιστορίες. Εδώ BBC, BB King και τα λοιπά. Να πούμε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα μας. Ήρθε η ώρα, βέβαια. Ήρθε το διαφημιστικό break. Κόβουμε την κορδέλα. Καλή σας ημέρα. Επίσης, να είσαι καλά. Φιλιά, τσαό. Όμως, κύριε, στο διαφημιστικό, πόσο μας μείνανε, Άλλα τρία. Θα το πούμε στα γρήγορα, να τον κάνει να ζηλέψει. Ναι, εντάξει, αυτό δεν ασχολήθηκε κανένας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν πιάνει και ποτέ στο κατω-κάτω. Δεν πιάνει, ναι, τι, αυτό είναι μεγαλύτερος μύθος. Ακριβώς, ναι. Αλλά εγώ σου είπα, από όλα αυτά που είπες μέχρι στιγμής, αυτό που με ξενερώνει περισσότερο μαζί με την αργοπορία είναι η αναποφασιστικότητα. Ναι. Θέλω πυγμή, δεν θέλω να αποφασίσω εγώ. Φοβάμαι για όλα αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα. Και χωρίς να φταίω κιόλας. Και χωρίς να φταίω. Μετά έχει την έλλειψη προσωπικότητας. Να αντιγράφει πρότυπα και να μην είναι αυτός της. Εντάξει τώρα, άμα να αντιγράψεις. Τι να σου πω. Την Ελένη Γλίκα Τζιαλβελέρα, ας πούμε. Στις γνώσεις, ας πούμε, και στις τέτοιες. Εντάξει, οκ, ρε παιδί μου, μπορεί να τα αντιγράψεις. Δεν είπε, δεν έχουμε θέμα. Δεν είναι τόσο αναλυτικά εδώ πέρα. Ναι, ναι. Λοιπόν, το πολύ make-up. Εδώ θα συμφωνήσω κι εγώ και θα υπερασπιστώ τους άντρες. Ναι. Ναι. Και τέλος έχει την αγένεια. Το να είναι μια κοπέλα γεννής. Ορθώς ομιλείς. 15 είναι ένα πράγματα λοιπόν που μας ξέρουν. Και συνάλλα τόσα. Και συνάλλα κι άλλα τόσα χρεωμένα. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε το τελευταίο μας διαφημιστικό FM και ενώ μηνυματάκι με ονοματεπονημάκι για δύο εισιτήρια για το ΠΑΟ Κάρης στις 7 η ώρα σήμερα στο Παλατάκι. FM και ενώ ονοματεπώνυμο. Αποστολή στο 54526. Σπεύστε και το τελευταίο μισάωρο της εκπομπής. Επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι εδώ στο λόγο επειδή Λίμπερο 107,4, 7 και 38 πρώτα λεπτά. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο που τώρα συνδέεται με την πραγματικότητά μας. Καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Με τον αυτοκινητόδρομο Αιγαίου να ξεκινάει από το κλειδί Μαθίας και να καταλήγει στις Ράγες Φθιώτιδος, να καλύπτει ένα τεράστιο μέρος του οδικού δικτύου της χώρας μας. Και έχοντας τον οπωδέκτη της Seaway στην κατοχή σας, περνάτε ηλεκτρονικά τους περισσότερους ελληνικούς αυτοκινητοδρόμους, οργανώνετε και παρακολουθείτε πιο εύκολα τα έξοδα και τα δρομολόγια σας, διαχειρίζεστε ηλεκτρονικά τον e-way λογαριασμό σας και τόσα άλλα. Και εξοικονομείτε μέχρι και 80% φθηνότερα διελεύσεις για τα γιοταχή, έως και 22% φθηνότερα για τα φορτηγά και τα λεωφορεία, μέχρι και 11% συνολική έκπτωση για λεωφορεία και φορτηγά, έως και 90% φθηνότερα για τις μηχανές. Και μπορείτε να αποκτήσετε τον ποποδέκτη της Seaway είτε πηγαίνοντας σε ένα από τα σημεία εξυπηρέτησης πελατών, είτε τηλεφωνώντας στο 2410 74 14 40, είτε συμπληρώνοντας την ηλεκτρονική αίτηση που θα βρείτε στο site σε aegeanmotorway.gr και ο ποποδέκτης της Seaway θα σας αποσταλεί εντελώς δωρεάν στο χώρο που επιθυμείτε. Καλημέρα στη γραμμούλα. Τη διαφορά την κάνει το συνένζυμο α στον κύκλο του Krebs και όχι το ένζυμο που αναφέρατε πριν, κύριε Batman. Να τα λέμε και αυτά και να τα γράφουμε. Χρειάζεται να τα πούμε αυτά. Μάλιστα. Στο κεφίρ τη διαφορά ποιο ένζυμο την κάνει.
Είναι θέμα δήμωση στο κεφίρ. Θα είναι γαλακτικά βακτήρια, λακτομπάκυλους και όλα τα άλλα τα γαλακτικά βακτήρια. Αυτά καταλαβαίνετε, γαλακτικό κύκλο. Ναι. Ρώτα τον και εσύ κάτι, Ιωάννα μου, θα σε απαντήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ρώτα, ό,τι θέλει αυτή τη στιγμή. Ρώτα τον, θα κάτι σε γαλακτικό οξύ απελευθερώνουν. Γαλακτικό, σαν του παίχτε τη Ρεάλ Μαδρίτη. Εγώ θέλω να ρωτήσω με τι ταχύτητα πηγαίνει και στη Κωνσταντινούπολη μέχρι το φεγγάρι. Τι. Με τι ταχύτητα είναι και στη Κωνσταντινούπολη που πάει μέχρι το φεγγάρι. Θα μα απαντήσει μόλι βγει. Καλημέρα στην γραμμούλα. Σήμερα γίνεται. Σφαγή σήμερα, σφαγή! Έλα ρε, άγγελε. Πού είσαι ρε αγόρι μου? Πού να είσαι, δεν σ' ακούμε καλά. Δεν σ' ακούω τώρα. Άμα μιλάς έτσι εγώ δεν μπορώ να σ' ακούσω και θα σε κλείσω. Να, γεια σου άγγελε. Ένα καταλυτικό τηλέφωνο, μια παρέμβαση κόλαφος, εδώ στα στούντιο του Λόγο Επειδή. Καταλαβαίνεις τι γίνεται τα πρωινά σιγά σιγά. Ήταν μια έκρηξη. Μπήκε ο Μάης και... Μπήκε ο Μάης και μας πιάσανε εδώ. Τα από αυτά μας... Μπήκε ο Μάης εμπρός βήματαχή και υψώνουμε την μπαντιέρα της καλοκαιρίας. Με τις σημαίες ψωμιάδη, σημαίες ομάδων και κρατών, λάβα αραπανό, ψηφιακές εκτυπώσεις επανή, λογότυπα επιχειρήσεων, banner, street flags και beach flags. Στη Βασιλέως Ηρακλείου 10 και στο τηλέφωνο 2310532000. Καλημέρα στη γραμμούλα. Δεν σ' ακούω άγγελε, ή θα μιλάς δυνατά και καθαρά και λογοεπιδιακά ή δεν θα βγαίνεις στη γραμμή. Θέλω να σ' ακούς τεντόριο. Κάτι γίνεται. Βγήκες έξω χθες ή πιες ποτά, πώς μιλάς έτσι. Δεν θα μ' ακούς καλύτερα. Θα βάλουμε το Eye of the Tiger. Το Eye of the Tiger, μάλιστα. Νταν, θες να το τραγουδήσω εγώ. Νταν. Στο YouTube, γιατί στο Bubby's Tube δεν σου κάνει. Στο YouTube πρέπει να μου κάνει. Εμένα θα ακούσεις τότε. Εμένα θα ακούσεις. Έγινε άγγελέ μου. Γεια σου. Ζητήσεις παρακλήσεις. Δώσ' το λόγο επειδή Παναγιά και Χριστέ. Πού να πιάσουν και οι ζέστες δηλαδή, Ιωάννα μου, Να αρχίσεις να ξυπνάει και πιο πολύ το πρωί ακροατές, εκεί να δεις. Χαμός θα γίνει. χαμός δεν λες τίποτα. Άστα να πάνε. 2-31-02-87 και 3-8 αριά. Τηλέφωνο επικοινωνίας, FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526 με όνομα τεπωνυμάκι. Δύο εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Άρη σήμερα. Στις 7 στο Παλατάκι, στο δεύτερο παιχνίδι της σειράς των δύο ομάδων, στα πρώιμη τελικά των play-off της Basket League. Για πολύ λιγάκι ακόμη, είναι 7 και 43 και κανένα τεταρτάκι εδώ στους εθέρες του Λίπερο 107,4. Οι ακροατέ βέβαια του Λίπερο και όχι μόνο, αλλά αυτοί που μας ακούνε γνωρίζουν τις πιθανότητες που έχουν και τις επιλογές και τις ευκαιρίες για να οικονομήσουν πολλά παραπάνω χρήματα από όσα μπορεί να ποντάρουν στο πάμε στοίχημα. Και αυτή τη δυνατότητα τους την δίνει το Mega Booster. Σου δίνει την όθηση να πολλαπλασιάζεις τα κέρδη σου έως και 100%. Σίγουρη επιτυχία. Ανάλογα με το πλήθος των επιλογών σου. Εδώ οι επιλογές σου θα σε καθορίσουν προς το καλύτερο. Διότι με το πάμε στοίχημα το ζεις πολύ παραπάνω. Και σήμερα το Mega Booster θα πάρει φωτιά γιατί έχει και Champions League. Εστιάζουμε στην ματσάρα Μονακό Γιουβέντους που το κόβω να είναι ένα καταπληκτικό παιχνιδάκι. Και όχι η παράσταση για ένα ρόλο. Αλλά έχουμε και Άγιαξ Λιόνε. Όχι αστεία, στις 7:45, οπότε στεκόμαστε στις οθόνες μας από τις 7 που ξεκινάμε με το μπασκετάκι. 7:45 κοιτάμε Άγιαξ Λιόν και 9:45 Μονακό Γιουβέντους. Χτες για τα play-off της EuroLeague, ο Ολυμπιακός επικράτησε στο γήπεδό του της ΕΦΕΣ Ανατολού και ήταν η ομάδα που πήρε το εισιτήριο με 87-78 για το Final Four της Κωνσταντινούπολης. Συμπληρώνεται πλέον το Παλμαρέ. Ήταν η τελευταία ομάδα που περιμέναμε να δούμε ποια από τις δύο θα περάσει. Συμπληρώνεται το Παλμαρέ των τεσσάρων διεκδικητών του φετινού τροπέου. Φενέρμπαχτσε με
είναι Τσέσεκα θα παίξει Ολυμπιακός, Φενέρμπαχτσε Ρεάλ Μαδρίτης και Τσέσεκα Ολυμπιακός. Καλημέρα στη γραμμούλα. Αν δίνατε ένα σκορ για το Μονακό Γιουβέντους, τι θα δίνατε? Θα δίναμε 1-1. 3-1. Μάλιστα. Γεια σας. Γεια σας και περαστικά σας. Καλημέρα. Από τη γερή τώρα αυτό ένα τέτοιο. Θα το βάλω στο τέλος εκπομπής, Άγγελε. Αφιερωμένο. Ναι. Την κυρία Ιωάννα όμως εδώ ούτε καν να της πεις μια καλημέρα. Ένα αυτό τι κάνει την κυρία Ιωάννα. Αν έρθει στο σχολείο και σου βάλει κανένα τεστ, θα σου πω εγώ. Σήμερα έχετε έχετε θρησκευτικά σήμερα, Άγγελε? Όχι, πότε έχετε θρησκευτικά? Μόνο Δευτέρες, καμία ώρα έχουν θρησκευτικά. Να διαβάσεις την κυβωτό του Νόε, είναι σως. Γεια σου, Άγγελε. Δεν άκουσες για την έρευνα μας ότι μερικά από τα πράγματα που εκνευρίζουν τους άντρες και δει τους ραδιοφωνικούς παραγωγούς σε όλους τους ανθρώπους είναι η έλλειψη υπομονής. Α, η έλλειψη υπομονής. Δεν το είχε μέσα το αρθράκι σου, Ιωάννα μου. Αυτό νομίζω, γιατί η υπομονή είναι αρετή. Ναι, άντρα θέλω τώρα τον εδέλο, κάτσε παιδί μου. Μόνο στις ταινίες ελληνικές αυτά. Ναι, όλα έχουν μια διαδικασία. Δεν μας το έλεγε μέσα. Δεν τι θεωρούν ότι οι άντρες δεν. Για μια γυναίκα θέλει να πει ότι αλλάζουνε. Έλλειψη υπομονής είναι για μένα το κυριότερο. Μαζί μας και η Krypton Gas, Krypton Auto Gas Service, Χάρης Γουρνιός, στη Μοναστηρίου 381 μετά το αστυνομικό Μέγαρο. Και στο τηλέφωνο 2310-55-8083. Με τα βέλτιστα συστήματα αγραριοκίνησης νέας γενιάς Optima Nano, μόνο με 495 ευρώ, 3 χρόνια εγγύηση και με δόσεις χωρίς την μεσολάβηση τραπεζώνε. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, Ελένη. Ιωάννα τη λένε, Άγγελε, σε κλείνω. Έκανες πολύ μεγάλο φάουλ, μένεις στην ίδια τάξη. Με μπαίνεις με την Έλενα, η άκουσα συγκεκριτικά και... Καταρχήν δεν τη λένε Έλενα, τη λένε, δεν τη λένε Ελένη. Δεύτερο φάουλ. Άγγελε, έχασες. Σήμερα είσαι τιμωρία με το... Σου κλείνω το τηλέφωνο. Άκου εκεί. Ελένη. Αυτό, να το, δεν είναι το χειρότερο. Άντε, άντε, επειδή είναι μικρούς το δικαιολογώ. Το δικαιολογείς, κάντε στέκη. Δύο Έλληνες έχει εδώ. Άντε, μπερδεύτηκε, άντε. Δεν δικαιολογείται. Τώρα το στοίχημα παραμένει το δικό μας άθλημα, κυρίες και κύριοι. Με την Intervention να μας ενημερώνει για αποτελέσματα και για προγράμματα. Και πέρα από όλα τα άλλα, αφού πιάσαμε και τα μπασκετικά, έχουμε ακόμα μάτς στις Ηνωμένες Πολιτείες. Βρισκόμαστε στην τέταρτη περίοδο στο παιχνίδι που ξεκίνησε στις 5.30, σχεδόν μαζί με την εκπομπή. Γιατί την αρτήτη βλάκηση μας, δεν το βάλαμε να το δούμε. Golden State Warriors, Utah Jazz, 98-79, στο 7ο λεπτό της τέταρτης περίοδου. Ενώ νωρίτερα, μετά από παράταση, οι Boston Celtics επικράτησαν με 129-119 το Washington Wizards. Με την Intervention, γιατί το στοίχημα είναι η δικιά μας υπόθεση και το δικό μας άθλημα, να μας ενημερώνει. Καλημέρα στην γραμμούλα. Να πω ότι ο Άγγελος είναι ένας μικρός ημιθεούλης. Μήπως είναι παιδί σου? Ο Άγγελος είναι στο δημοτικό τώρα, είναι στην τάξη μέσα, ακούει λίμπερο, ακούει λόγο επειδή. Έχει την δασκάλα μπροστά του και μιλάει. Άγγελε, ζούμε. Για να... Ζούμε στην πόλη να σε δούμε! Έτσι! Στην πόλη να σε δούμε, Άγγελε! Μπράβο, ρε τρελά! Ανοίξτε τα τρελάδικα! Τι να πω, δεν ξέρω εγώ μετά από αυτό. Σηκώνω τα χέρια σε βλέπω. Σηκώνω τα χέρια ψηλά μετά το σημερινό. 2-31-0-27-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας για λιγουλάκι ακόμη. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Δίνουμε δύο εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Άρη σήμερα σε 7 στο γήπεδο, στο κλειστό της Πηλέας. Καλημέρα στη γραμμούλα. Έλα, καλημέρα. Ούτε ο Λευτέρης ούτε ο Άγγελος. Θα σε κλείσω. Δεν γίνεται. Είναι από συνήθεια. Όχι, σήμερα εκπομπή είναι μόνο Λευτέρης και Άγγελος. Τέλος. Ναι, το κατάλαβα, Ακούμε και μια διαφορετική φωνή επιτέλους. Δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Σήμερα είπαμε το πάμε έτσι, μεταξύ μας λίγο μπιζμπιζέ. Άντε, επειδή είμαστε καλοί άνθρωποι, θα σε δεχθούμε. Ωραία. Τι κάνουμε? Καλά είμαστε, εσύ? Ωραία, μια χαρά. Δουλίτσα και Άγιος ο Θεός. Δουλίτσα και Άγιος ο Θεός. Τι να κάνουμε, αυτά έχει. Ήρθε η ανάπτυξη, μη τι άλλο. Καλά, ναι. Και το αντιλαμβανόμαστε και από τις τάσεις των ακροατών. Τι λέει, είδες χθες τον Ολυμπιακό να πηγαίνει Final Four?
Τι, δεν μπορώ να ξεπεράσω την προηγούμενη εβδομάδα ποιον Ολυμπιακό. Ακόμη, τι να ξεπεράσει, δεν το έχεις ψηλό. Α, για το τέτοιο λες εσύ. Όλα μαζί, και τα λεωφορεία και τα στούμπες και τα πάντα όλα. Ήταν πολύ καλή εβδομάδα. Ήταν πολύ δύσκολη εβδομάδα για τον Παναθηναϊκό, είναι η αλήθεια. Ναι, ναι, ναι. Οπότε... Και προσπαθούσε η γυναίκα μου να καταλάβει γιατί ήμουν στεναχωρημένος. Δηλαδή, ήταν πολύ περίεργο αυτό. Όταν είχε στεναχωρηθεί για τα αθλητικά με τόσο που τραβάω, σου λέει δεν υπάρχει. Φεστινά, άμα δεν στεναχωρηθούμε με αυτό, με ποιο θα στεναχωρηθούμε τώρα. Ναι, λεφτά ναι. Έτσι κι αλλιώς δεν πρόκειται να αποκτήσουμε. Ποτέ. Ναι. Το μόνο που μπορούμε να αποκτήσουμε είναι καμιά κούπα από τις ομάδες μας. Έτσι που είναι και Παναθηναϊκός, όπως πάει, ούτε κούπα πρόκειται να αποκτήσουμε. Τέλος πάντων. Του χρόνου. Ναι, ναι, ναι. Για τελικό, τι έχεις να πεις, βλέπεις καθόλου, θα ασχοληθείς. Ναι, ναι, αν έχω χρόνο θα το δω, γιατί όχι. Αχα, μάλιστα. Έχεις κάποια προτίμηση σαν ουδέτερος. Όχι, όχι. Σαν αποκλειστή, δηλαδή, ας πούμε, θέλεις, γιατί υπάρχει τώρα και αυτή η τάση στους μη οπαδούς του ΠΑΟΚ, δια από την Αθήνα, ότι εντάξει, ούτως ή άλλως τόσα χρόνια είχαμε συνηθίσει να το παίρνει ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, Ολυμπιακός, οπότε να μείνει αυτό το status quo, να μην μπει ο ΠΑΟΚ στο παιχνίδι των τροπαίων. Δεν είναι έτσι. Εντάξει, τώρα εδώ στη Θεσσαλονίκη και εγώ μέχρι χθες που μίλησα με ένα ξαδερφάκι κάτω, έτσι αυτή, επειδή τα λένε τα κανάλια, και δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όχι, λες, ε. Όχι, όχι, καμία. Μεταφέρει δηλαδή η Θεσσαλονίκη, διαμορφώνει ένα άλλο κλίμα, ενώ οι οπαδοί ουδέτεροι των Αθηνών. Δεν είναι ότι διαμορφώνει η Θεσσαλονίκη. Με αυτά που γράφονται κάτω, δηλαδή ακούω κάτι κάνει συμμαχία Παναθηναϊκού στον Ολυμπιακό, κάτι τέτοιο. Γιατί πήγαινε πέσει ένα οπαδό του Παναθηναϊκού ότι κάνει συμμαχία με τον Ολυμπιακό. Θα βγάλει φίτενε, θα τρελαθεί πρωί-πρωί. Ναι, αλλά αυτό προέκυψε κυρίως από το πρωτοσέλιδο της επόμενης ημέρας μετά το παιχνίδι Πάκου Παναθηναϊκού του Γαβρού, αν δεν κάνω λάθος. Το οποίο έλεγε ουσιαστικά καταφέρονταν εναντίον του ΠΑΟ και ήταν σαν να πειρασπίζεται. Έμεσα τον Παναθηναϊκό. Ας κάνουν ό,τι θέλουν. Ένα φιλαράκι χθες πήρε τηλέφωνο σε μια εκπομπή, θυμάμαι, στο Ζαγόρο που είχε πάρει και έλεγε εγώ είμαι ΠΑΟΚ, δεν είμαι ούτε Ζαβίδης ούτε τίποτα. Κάτι τέτοιο εσύ για όλους πιστεύω. Καλά, εντάξει, όλοι είναι οι ομάδες, ναι, εννοείται. Ναι, τα δηλαδή, πρόσωπα... Με τι να ασχολούμαι, τι θα κάνει ο Ζαβίδης με τον Λουσανίδη, αυτοί έχουν τρελαθεί εδώ και δύο χρόνια, αλλά εντάξει, τέτοια κάνουν. Θα φανεί την Κυριακή, θα δείξει πολλά πράγματα, νομίζω, έτσι. Όχι, θα δείξει. Θα ανοίξει μάλλον ένα κύκλο συζητήσεων το πώς θα είναι η κατάσταση στο γήπεδο και το πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι. Ναι, εντάξει, δεν νομίζω. Τι να σου πω, δεν πιστεύω. Εγώ σου λέω, αυτοί θα αλλάξουν κάθε λίγο και λιγάκι θα αλλάζουν. Θα πηγαίνουν ένας μόνος και μετά θα πηγαίνει με τον άλλον, μετά οι δύο θα είναι πόντι, οι άλλοι θα είναι από την Καλαμάτα, ο ένας με τον άλλον πάλι, τέτοια πράγματα. Και ο Αλαφού μόνος του. Ο Αλαφού ζει τίποτα, το survivor να είναι καλά. Έτσι. Μπα και κρατήσουμε κάνα μπέρ και κάνα λέτο και δούμε τίποτα του χρόνου. Έτσι, μπάδα σε φέρει τώρα Χούτο και Αγγελόπουλο βλέπω στην ομάδα. Προχθές διάβαζα ένα αθλητικό λέει συμβόλαιο στο Χούτο, κεφαλικό έπαθλο. Ο Αλαφού, ναι, χωρίς πλάκα. Δεν διάβασα τι έλεγε μέσα. Εντάξει, πηγιάστηκα γιατί έδινε να παίζει πιτσόκερ εκεί πέρα στο survivor. Ναι, ναι, ναι. Αλλά. Λέω, εντάξει. Ελπίζω να είναι εκεί που μας το φέρει. Ναι, δεν ξέρει. Μπορεί. Κάνα παλιάρα τεχνικό διευθυντή, ξέρω. Μπορεί να φύγει για του χρόνου. Έτσι. Να σε καλά. Σε ευχαριστούμε. Έχεις και πέτειο σήμερα. Σαν σήμερα πήρες πέμπτη κούπα ευρωπαϊκά. Ναι. Του τρόμαξες τώρα, είπε σε πέτειο. Έχω πέτειο, πρέπει να πάω πάρω δώρο. Με τρόμαξες τώρα και το έχω σώσει, γιατί ποτέ δεν θυμάμαι πέτειος και αυτά, το έχω σώσει, δεν έχει ελπίδες. Βέβαια, το 2009 στο τελικό του Βερολίνου, 82-78, την CSKA Μόσχας. Από τα καλύτερα τρόπο που πήραμε, ναι, όντως. Άντε μου και αξιδιάδες, και εγώ από Λευτέριδες Άγγελους, μέσα στους τώρα και εσύ, εντάξει, κομπλέ είμαστε. Να σε καλά, φιλιά. Και με Βασίλη Σπανούλη τότε ο Παναθηναϊκός να ανακηρύσσεται ο πολυτιμότερος παίχτης και ο Μπράντοβιτς τότε να γίνεται ο πονηλίκης του θεσμού με 7 τίτλους, 4 με τον Παναθηναϊκό, μετά πήρε άλλους 2 με τον Παναθηναϊκό. Δεν ξέρω αν μετά τον Παναθηναϊκό πήρε άλλη Euroliga. Νομίζω πως όχι, αλλά μπορεί να με διορθώσει κάποιος αν κάνω λάθος. Έχει την ευκαιρία φέτος με την Φενέρ Μπαχτσέ να φτάσει στην κατάκτηση του τροπαίου. Επί του πιεστηρίου, μια πολύ σημαντική είδηση που διαφέρει όλο τον κόσμο είναι ότι, συγκλονιστική είδηση θα έλεγα, και δίνει έναυσμα και στις μεγαλύτερες γενιές να το προσπαθήσουν. Λέει γαμπρός στα 75 του, γελάει ήδη. Γιατί γελάς, παιδί μου, γιατί γελάς, μόνο με αυτό. Αλλά ποιος γίνεται γαμπρός στα 75 του, εκεί σε θέλω. Ο μεγάλος Κώστας Πρέκας. Δεν το πιστεύω. Εσύ, τον έχασες μέσα από τα χέρια σου, Ιωάννα μου, δεν το πιστεύω. Ναι, κυρίες και κύριοι, κι όμως. Θα περάσει τα σκαλιά της εκκλησίας και το αποκάλυψε ο ίδιος του σε συνέντευξή του στο έψιλον από ό,τι μας λέει εδώ. Εγώ λέει έκανα λάθη, με αυτή τη φωνή, εγώ έκανα λάθη.
Όμως τώρα θα την αχτούν όλα στον αέρα. Έκανα πρόσφατα εγώ πρόταση γάμου. Βρήκα αυτό που δεν είχε καμία άλλη. Τελίτσες, τελίτσες, γοητεία στα 75 του. Τόσα χρόνια δεν είχε βρει ο Κώστας. Εκείνο που έχω να πω όμως με βεβαιότητα είναι αυτή η παρουσία δίπλα μου ξεπερνάει τα όρια της καλής και της σπουδαίας. Είναι κάτι παραπάνω. Είναι η οπτασία που ονειρευόμουν σε όλη μου τη ζωή. Και τώρα είναι, ελάτε να τα πάρετε. Ελάτε, ελάτε να τα πάρετε. Είναι το ίδιο του αδερφού μου. Έχουμε δει τις ταινίες μαζί. Άσε, άσε. Εγώ σκέφτομαι το άλλο. Αν είναι βέβαια και χριστιανός ορθόδοξος. Αν έκανε πολιτικό γάμο ή νομίζω και πολιτικό γάμο ή καθολικό γάμο, δεν ξέρω, και στο Δημαρχείο δεν ρωτάνε. Δέχεσαι την τάδε για γυναίκα σου. Νομίζω και στον πολιτικό, δεν ξέρω. Δεν έχω παρευρεθεί, δεν έχω. Έχω πάει, δεν το θυμάμαι. Μπορούσα να το ρωτήσω εκεί πέρα, δέχεσαι την τάδε για γυναίκα σου. Και να απαντούσε ο Κώστας Πρέκας. Μιεχ! Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με τη συγκλονιστική θεματολογία του λόγου επειδή σήμερα. Και αθλητική και κοινωνική και ψυχολογική. Και ερευνητική. Και ερευνητική πάνω απ' όλα. Θα σας εγκαταλείψουμε με το τραγούδι του Άγγελο. Μην τυχόν και μας ξαναπάρει τηλέφωνο. Την κλήρωση έχουμε. Κλήρωση δεν έστειλε κανένας, δεν θέλω να πάει γηπεδάκι. Λοιπόν, να μου πείστε για ένα λεπτό να αφιερώσω. Κλήρωση. Διάλεξε έναν αριθμό από το 0 στο άπειρο. Στο μείον άπειρο. Μηδέν και άπειρο. Οπότε το 0 θα πάει σήμερα, δηλαδή πάω κάρι. Άκου τώρα, τα είχατε μέκα, ασχολιόταν η φίλη του Πάουκ, τίποτα. Και στεναχωρέθηκε που το ξέχασε κιόλα. Ότι... Ναι, ναι, στεναχωρέθηκα που ξέχασα εδώ. Μην αρχίσουμε μετά, στέλνουν και δεν ξέρουμε να του πιάνουν τα μηνύματα. Τίποτα. Ναι, εντάξει, μιλήστε ξανά για μπάσκετ. Αύριο, άμα κερδίσετε τον Άρια, θα κοπούνε όλοι όσοι θα μιλήσουν για μπάσκετ. Ναι. Στείλ τις καλημέρες σου. Θα ήθελα να στείλω μια καλημέρα πολύ μεγάλη, με πολύ αγάπη, στη φίλη μου τη Χαρούλα, την οποία χθες... Χαρούλα! Δεν πήγα σε πάρτι που μου ζήτησε να πάω. Ναι. Και τη λέω, μη με μαλώσεις, δεν μπορώ να έρθω γιατί αύριο έχω πρωινό ξύπνημα. Τι προκαλούμε στις ενέργειες. Οπότε, Χαρούλα. 1% υπεύθυνος αν πρόκειται να πάθω κάτι. Θα τα βάλει μαζί μου. Θα κυκλοφορέ σήμερα. Την επόμενη φορά να ακούσεις κάτι. Θα έχω και μπουρμπούρα και από τις φιλινάδες τώρα. Λοιπόν, σας εγκαταλείπουμε. Σωτήρης Βακάρος μέχρι και τις 10. Το τραγουδάκι του Άγγελου, αλλά όχι το I'm the Tiger. Αλλά μια ελληνική διασκευή, το μάτι της Τίγρης. Το έχεις ακούσει, αγαπημένη μου Ιώνα, Δεν νομίζω. Δεν το έχεις ακούσει. Άκου.